ονομάζομαι Βραϊφώνης Νογλής, είμαι φοιτητής μηχανικός στο 4ο έτος των σπουδών και είμαστε η Prom Racing. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τη δουλειά μας τους τελευταίους 5 μήνες σχετικά με τη σχεδίαση ενός νέου μονοθεσίου του παγκοσμίου αυτοκινήτου στα πλαίσια του αγωνισμού Formula Speed. Formula Speed. Πάμε να αρχίσουμε. Το περιεχόμενο της σημερινής μας συζήτησης, τι είναι Formula Speed, Prom Racing History, Project 2013, γιατί να ασχοληθείτε με το Formula Speed, Real Facts, Conclusion και οι ερωτήσεις σας στη συνέχεια. Ναι. Τι είναι Formula Speed? Formula Speed είναι ένας φοιτητικός διαγωνισμός, πάνω απ' όλα. Δημιουργήθηκε από τη ΣΑΕ, από τη Society of Automotive Engineers, η οποία άρχισε να διεξάγει αυτό το project το 1981 στην Αμερική, US. Το 1998 η IMEC, η Οργάνωση Μηχανολόγων της Αγγλίας, υιοθέτησε αυτό το θεσμό, τον έφερε στην Ευρώπη και ξεκίνησε μια συνεργασία μεταξύ IMEC και ΣΑΕ. Το βασικό σενάριο πίσω από τον διαγωνισμό. Φοιτητές μηχανολογίας καλούνται να σχεδιάσουν, μελετήσουν και να κατασκευάσουν ένα αγωνιστικό μονοθέσιο όχημα. Στα πλαίσια του διαγωνισμού Formula Speed. Το μονοθέσιο πρέπει να είναι open wheel, δηλαδή χωρίς κάλυμα της ρόδας. Το μονοθέσιο πρέπει να υπακούει στους εκάστοτε ισχύοντες κανονισμούς. Οι τεχνικοί κανονισμοί πρέπει να προλάβουν την καινοτομία των φοιτητών και την δημιουργικότητά τους. Το project πρέπει να διευθύνεται και να διεξάγεται από φοιτητές. No professional work involved. Δηλαδή δεν έχει κανένα νόημα να το δώσουμε στον καθηγητή μας και να μας σχεδιάσει ένα νέο αυτοκίνητο. Ναι. Το άλλο. Κάτω. Λοιπόν, πάμε. Τυπικά τι είναι Formula Speed. Πίσω από το διαγωνισμό υπάρχει ένα σενάριο. Το συγκεκριμένο σενάριο είναι το εξής. Έχουμε μια κατασκευάστρια εταιρεία, η οποία διεξήγαγε έρευνα αγοράς και η οποία διαπίστωσε την ανάγκη ανάπτυξης ενός νέου προϊόντος, ενός οχήματος. Το προϊόν αυτό θα καλύπτει τις ανάγκες ενός ερασιτέχνη οδηγού αγώνων. Non-professional weekend autocross driver. Η ομάδα θα πρέπει να παρουσιάσει ένα αγωνιστικό μονοθέσιο όχημα, ένα πρωτότυπο, προς αξιολόγηση στους κριτές. Το όχημά σας θα αξιολογηθεί τόσο όσον αφορά την δυναμική του ικανότητα και συμπεριφορά, performance, below cost, to maintain, όσο και από την σκοπιά της κατασκευής του. Δηλαδή, πόσο εύκολα είναι κατασκευάσιμο και πόσο εύκολα μπορεί να μπει σε μια παραγωγή. Η νικήτρια ομάδα κερδίζει το συμβόλαιο με την εταιρεία. Αυτό είναι το βασικό σενάριο πίσω από το διαγωνισμό. Τώρα, τυπικά, Formula Speed, ο διαγωνισμός είναι αυτός, έχει τα εξής events. Static events, dynamic events. Βλέπετε την κατανομή των βαθμών. Οι κριτές μας βαθμολογούν συγκεκριμένα πάνω σε κάθε event. Μπορείτε να δείτε ότι έχουμε στα static events cost manufacturing, technical inspection, business plan presentation και engineering design. Στα dynamic events, skill pad, acceleration, autocross, endurance, fuel efficiency. Λίγο πολύ, ο τίτλος από κάθε event λέει και τι περίπου κάνουμε σε αυτό το event. Στην πραγματικότητα, τι είναι Formula Speed? Η Formula Speed είναι ο μεγαλύτερος με διαφορά φοιτητικός διαγωνισμός παγκοσμίως. Έχει events τόσο για τα electric cars όσο και για τα combustion cars σε όλο τον κόσμο. Συγκεκριμένα στην Ευρώπη, στην Ιταλία, στην Γερμανία, στην Αυστρία, στην Ουγγαρία, στην Ισπανία, στην Τσεχία, στην Αμερική. Παίζει να έχω κάτι κανένα ακόμα. Διεθνώς, στο Μίσιγκαν, στην Καλιφόρνια, στην Αυστραλία, στην Ιαπωνία, στην Κίνα, στην Βραζιλία. Όλα αυτά τα events διεξάγονται την περίοδο του καλοκαιριού. Τώρα, συνεχίζουμε. Στην πραγματικότητα, θα εξετάσουμε το Formula Speed από τρεις διαφορετικές οπτικές γωνίες. Από την οπτική γωνία μιας επιχείρησης, από την οπτική γωνία ενός πανεπιστημίου και από την οπτική γωνία ενός φοιτητή. Τώρα, συγκεκριμένα, για μια εταιρεία, είναι ένα πεδίο προβολής και προώθησης των προϊόντων. Συγκεκριμένα, είναι sponsors σε όλα τα μεγάλα events, σε όλους τους διαγωνισμούς. Υπάρχει τηλεοπτική κάλυψη και πολλή προώθηση στα social media. Επίσης, είναι ένας χώρος έρευνας και εξέλιξης νέων τεχνολογιών και προϊόντων. Όλοι γνωρίζουμε την Continental. Η Continental σχεδιάζει και κατασκευάζει ειδικά εξελιγμένα ελαστικά για το Formula Speed.
Και όσοι δεν γνωρίζουν την Continental, θα ξέρουν σίγουρα τη Mercedes-Benz, την AMG, η οποία αυτή τη στιγμή μιλάμε σχεδιάζει ένα κινητήρα κομμένο και ραμμένο στα μέτρα ενός Formula Student Car. Αυτό γίνεται σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Καλδρούης, όπου σχεδιάζουν συγκεκριμένα ένα δικτύο, νομίζω, υπερτροφοδοτούμενο κινητήρα. Έχουμε κάποια θέματα βέβαια και τον θα το βγάλουμε στην παραγωγή, ας πούμε, υπέτρωση του χρόνου. Συνεχίζουμε. Για μια εταιρεία είναι μια δεξαμενή πελατών. Η Formula Student αποτελεί μια δεξαμενή πελατών. Είναι μια low risk business, δηλαδή αυτή τη στιγμή που μιλάμε στον κόσμο υπάρχουν και στα 500 πανεπιστήμια που κάνουν αυτή τη δουλειά και τα οποία θέλουν εξειδικευμένα προϊόντα να εξοπλίσουν τα αυτοκίνητά του προκειμένου να κερδίσουν ένα διαγωνισμό και να βγουν πρώτο. Οπότε υπάρχουν εταιρείες οι οποίες φτιάχνουν αυτά τα εξειδικευμένα προϊόντα και τα πουλάνε στα πανεπιστήμια. Και είναι low risk business γιατί αυτός ο διαγωνισμός υπάρχει τα τελευταία 30 χρόνια, θα υπάρχει τα επόμενα 30 χρόνια, οπότε θα έχει μια δεξαμενή πελατών για τα επόμενα 30 χρόνια. Παραδείγματα είναι η Drexler και η Owens. Η Owens κατασκευάζει αμμορτισέρ, ειδικά εξελιγμένα, έχει μια γκάμα εξελιγμένα για το Formula Student. Η Drexler σου πουλά διαφορετικά, σχεδιάζει διαφορετικά για την BMW και την Mercedes. Επίσης, το Formula Student αποτελεί ένας χώρος έβρεσης μελλοντικών συνεργατών και στελεχών. Τι εννοώ με αυτό? Easy recruitment, δηλαδή κατά τη διάρκεια του διαγωνισμού, από τη στιγμή που στους διαγωνισμούς είναι οι καλύτεροι φοιτητές μηχανολογίας παγκοσμίως, υπάρχουν κάποιοι μάνατζερ που ουσιαστικά μαζεύουν τα άτομα και τα βάζουν επιχειρήσεις τους, επειδή είναι πολύ εύκολο να αντιμετωπίσει αυτά τα άτομα. Τώρα, από το θέμα, από την οπτική γωνία ενός πανεπιστημίου. Το Formula Student για ένα πανεπιστήμιο αποτελεί μια επιπλέον μορφή εκπαίδευσης. Εποπτεύεται education. Είναι ένας τρόπος προβολής και προώθησης του ερευνητικού έργου που παράγεται σε μια σχολή. Υπάρχει Bodraki, όπου υπάρχει κατάρτιση των πανεπιστημίων διεθνώς σε όλο τον κόσμο. Και είναι ένα από τα μεγαλύτερα ερευνητικά project σε πολλά πανεπιστήμια. Στο εξωτερικό κυρίως. Επίσης, είναι ένας τρόπος προσέλκυσης ιδιωτικών επενδύσεων στο πανεπιστήμιο, όχι μόνο γύρω από το Formula Student. Δηλαδή, με βάση το marketing που κάνει μια φοιτητική ομάδα, άμα κερδίσει ένα διαγωνισμό, ας πούμε, Formula Student, προσελκύει επενδυτές, όχι μόνο για project καθαρά που αφορούν Formula Student. Τώρα, από την οπτική γωνία ενός φοιτητή, ο οποίος πιθανώς ενδιαφέρεται να ασχοληθεί με αυτό. Το Formula Student αποτελεί έναν τρόπο πρακτικής εφαρμογής των εξισώσεων του αμφιθεάτρου. Έναν τρόπο πρακτικής άσκησης πάνω στο ευρύτερο κομμάτι του μηχανολόγου μηχανικού. Ένας τρόπος ανάπτυξης ικανοτήτων όπως teamwork, leadership, time management, project management. Ένας τρόπος προσέγγισης υποψήφιων εργοδοτών και έρευνα των απαιτήσεων της αγοράς εργασίας. Δηλαδή, έχεις επαφή με ανθρώπους οι οποίοι στο μέλλον ενδέχεται να σου δώσουν μια θέση εργασίας. Και είναι μια κοινή πλατφόρμα σύγκρισης μεταξύ φοιτητών παγκοσμίως. Συνεχίζουμε. Συνοπτικά. Ξεχάστε τα θετικά της υπόθεσης περί σεναρίων και ιστορία τέτοια. Formula Student 2012. Διαγωνισμός Γερμανίας. Πίστα Hockenheim που διεξάγει τη Formula 1. Επαγγελματικές εγκαταστάσεις. 109 συμμετοχές από 5 υπήρους. 109 πανεπιστήμια δηλαδή πήγαμε στη Γερμανία. Από όλο τον κόσμο. Ομάδες με budget από 15.000 ευρώ ως 300.000 ευρώ. 15.000 ευρώ γιατί πιο κάτω δεν γίνεται να πας. 3.500 διαγωνιζόμενοι φοιτητές παρόντες. 4.000 φοιτητές στις Κερκίδες. Πήγανε να δουν το φοιτητικό διαγωνισμό. Πληρώσανε 10 ευρώ από την τσέπη τους την ημέρα. Live streaming την ώρα του κυρίως αγώνα. Τα αγωνιστικά του ΔΕΒΕ ήταν παρόν στον χώρο του διαγωνισμού. Οι κριτές είχαν διεθνείς πύλους. Συνοπτικά, το Formula Student δεν είναι ένας τυπικός φοιτητικός διαγωνισμός. Έχει ξεπεράσει το πολλού το τυπικό του πλαίσιο. Δεν είναι ένα επαγγελματικό event motorsport. Βρίσκεται κάπου ανάμεσα. Κάπου ανάμεσα στον επαγγελματισμό, κάπου ανάμεσα σε μια θετική απλά σε ένα θετικό διαγωνισμό. Νομίζω συνοψίζεται σε αυτή την έκφραση. Formula Student is booming at an impressive rate. Every year, the organization, the teams, bring something new with them.
which makes the event intriguing even with its well-known public. Δηλαδή, το Formula Student γίνεται κάθε χρόνο επαγγελματικό. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, Formula Student Austria, που πλέον μπαίνει η αεροδυναμική στο παιχνίδι, τα ταχύτητες αυξάνονται, τα μονοθέσια γίνονται πιο γρήγορα κτλ. Αυτή είναι μια εικόνα, μια παλιά εικόνα, από ένα διαγωνισμό συγκεκριμένων διαγωνισμού της Γερμανίας, που δείχνει, αν θέλετε, το μέγεθος αυτού του φοιτητικού διαγωνισμού. Τώρα, στη συνέχεια θα μας μιλήσει ο Άγγελος, παλιό μέλος της Pro Racing, σχετικά με την ιστορία της ομάδας. Όλα ξεκίνησαν τον Απρίλιο περίπου 2008, όταν μια παρέα ουσιαστικά 2-3 ατόμων, παρακολουθώντας την εξέλιξη του Formula Student στο εξωτερικό, είπε το προφανές γιατί δεν υπάρχει σε εμάς και πήρε την απόφαση τη δύσκολη να ξεκινήσει. Το Μάρτιο 2008 αισίως αυτή η παρέα που τη λέγαμε ομάδα είχε φτάσει τα 5 μέλη και την εποχή για να μην χάσουν τελείως τη σεζόν, είπαμε τι προλαβαίνουμε να κάνουμε. Να δηλώσουμε συμμετοχή στην Ιταλία στο Class 3 όμως, είναι μια κατηγορία που δεν φτιάξει το κίνητο, διαγωνίζεται μόνο με σχέδια και κατάφεραν μέσα σε τόσους λίγους μήνες να σχεδιάσουν κάτι και να νικήσουν την κατηγορία Class 3. Συνεχίζουμε. Το 2009 ολόκληρο και το 2010, όπως καταλαβαίνετε, όταν ξεκινάς κάτι τελείως καινούργιο από το 0, θέλει μια περίοδο χάριτος αναμενόμενα. Έτσι, όλη αυτή την περίοδο έγινε μια πολύ δύσκολη αναζήτηση χορηγών, γιατί είναι κάτι τελείως καινούργιο. Δεν έχει να δείξεις κάτι, να αποδείξεις κάτι. Ευτυχώς που ήρθε αυτή η νίκη δηλαδή. Και ταυτόχρονα τα τότε μέλη απέκτησαν γνώσεις, εμπειρία και πρακτική εξάσκηση και κατασκευή μέσω της κατασκευής κάποιων κομματιών τέλος πάντων, πρωταρχικών. Έτσι, συνοπτικά, μέχρι το φθινόπωρο 2010, είχαν βρεθεί αισίως στοιχειοδός ένα μπάτζετ 15.000 ευρώ περίπου από τον ΟΠΑΤ, την Εθνική Τράπεζα και την ΕΚΟ και είχαν διασφαλιστεί όλα τα resources και οι εγκαταστάσεις στο εργαστήριο οχημάτων, τα ελάχιστα δυνατά που σου επιτρέπουν να φτιάξεις ένα αυτοκίνητο ισοπρεπές, που ήταν για παράδειγμα ένα τριαξονικό CNC φρέζα, ένας τόρνος και συγκόλληση μη. Εκείνη την εποχή ταυτόχρονα έγινε μια μεγάλη αναδιάρθρωση της ομάδας, γιατί η ηγεσία, ας πούμε, και αυτοί που ξεκίνησαν αρχικά το 8 τέλειωσαν. Και ουσιαστικά μια σχεδόν πάλι νέα ομάδα πήρε τη μεγάλη απόφαση τον Νοέμβριο του 2010 να ξεκινήσει τις προσπάθειες σιγά σιγά για το πρώτο Class 1 αυτοκίνητο, την πρώτη Class 1 σεζόν, με ένα κατασκευασμένο πλέον υπαρκτό αυτοκίνητο. Έτσι σχεδιάστηκε και κατασκευάστηκε με πολλά εμπόδια και δυσκολίες και με πολύ λίγες δυνατότητες, ας πούμε, και resources. Το Pro 11, ίσως θα το έχετε δει, και είναι το μοναδικό μονοθέσιο της ομάδας που υπάρχει μέχρι σήμερα. Εδώ βλέπουμε στα γρήγορα κάποιες εικόνες σχεδιασμού και κατασκευής αυτού του μονοθεσίου. Αναλυτικά δεν θα πούμε στα τεχνικά, αυτό είχε γίνει πριν 1,5 χρόνο στην δουλειά του Σαββάλη. Βλέπουμε κάποια στάδια κατασκευής και κοπής στο CNC, παραδείγματα των άκρων των τροχών, μπροστά και πίσω ανάρτηση. Εδώ κάποιες φωτογραφίες κατασκευής, συγκολλήσεις, ψαλίδια, πρώτες συναρμολογήσεις κάποιων κομματιών. Η διαδικασία κατασκευής του πλαισίου και μια πρώτη συναρμολόγηση του πίσω άξονα. Και φτάνουμε αισίως στο μηνύμα του 2011, όταν με πάρα πολλές καθυστερήσεις, απρόπτα, τελωνία, ό,τι να είναι τέλος πάντων, φτάνουμε και αυτό το πρώτη προσπάθεια για Class 1 είναι ζωντανή. Εδώ βρισκόμαστε στο καρτόδρομο, έκανε τις πρώτες του δοκιμές στις Αθήνες. Όλα πήγαν θεωρητικά καλά, καμιά μεγάλη παραφωνία σε σχέση με ό,τι περιμέναμε από συμπεριφορές. Μόνο που σπάσαμε το πρώτο μας κινητήρα εκεί. Και μετά με την ψυχή στο στόμα τέλος πάντων φτάνουμε στην παραμονή της αναχώρησης για τον πρώτο διαγωνισμό του 2011, όπου τότε τελειώσαμε τη συναρμολόγηση πλέον του νομοθεσίου. Και σαν τραπάτα τέλος πάντων φεύγουμε με ένα τρέιλερ μεταποιημένο και αυτό από εμάς. Και εγώ με τον τότε αρχηγό αναλαμβάνουμε το έργο να μετακινήσουμε το μονοθέσιο σε όλους τους διαγωνισμούς, με ένα ηρωικό Σάββατο εκεί πέρα. Τέλος πάντων, κάναμε 23 μέρες road trip, 5.000 χιλιόμετρα, 510 ναυτικά και 8 χώρες, έτσι, Ελλάδα, Βαλκάνια, Βουλγαρία, Άλπης, Ιταλία και πίσω.
Έτσι, το 2011 συμμετείχαμε σε 2 διαγωνισμούς +1. Είναι και οι μόνοι διαγωνισμοί που έχει πάει μάλλον σήμερα. Ήταν αυτό της Ουγγαρίας με 30 συμμετοχές τότε και της Ιταλίας με 55 συμμετοχές στο Βαράνο του Μελεγκάρνη, γνωστή πίστα δοκιμών Μαζεράτη, Αλφα Ρωμαίο και η έντα της Νταλάρα. Έτσι στην Ουγγαρία ήταν ο πρώτος μας διαγωνισμός, βάπτισμα του πυρός του λαού. Κάτι που περιμέναμε ότι θα ήμασταν δυνατοί, αλλά σε καμία περίπτωση δεν περιμέναμε νίκη, ήταν το επιμέρους στατικό event της κοστολόγησης και της κατασκευασιμότητας, όπου πήραμε την πρώτη θέση ανάμεσα σε 30 ομάδες. Στην ουσία αναγνωρίστηκε το ότι είχαμε την καλύτερη δυνατή αξιοποίηση του budget μας. Δηλαδή και το μικρότερο budget στο διαγωνισμό, αλλά ταυτόχρονα και το σε μεγαλύτερο ποσοστό κατασκευασμένο από φοιτητές μονοθέσεων το διαγωνισμό. Άλλωστε το trend, αν ξέρετε, είναι σχεδιάζουμε μόνο οι άλλες ομάδες, δεν φτιάχνουν τίποτα, σχεδιάζουν, στέλνουν έξω και συναπομονούν μόνο. Κάναμε και κάποιες πολύ καλές επιδόσεις για το εμφανιζόμενη ομάδα, 13η θέση στο Acceleration, 15η στο Steepad. Πάρα πολλά προβλήματα νεότητας, μείναμε από Αντρία Καυσίμου, από Μίζα, μας βοήθησαν κάποιες άλλες ομάδες και καταφέραμε τελικά και στη Φιωδός τρέξαμε. Αλλά ο κινητήρας δεν δούλεψε ποτέ όπως έπρεπε και έτσι με τη full απόδοση, ας πούμε. Και το endurance δεν το τερματίσαμε, όχι επειδή δεν μπορούσε το αυτοκίνητο, αλλά επειδή οι κριτές μας ακύρωσαν στη μέση, επειδή υπήρξε μια μικρή διαρροή καυσίμου, έτσι περιοριστήκαμε στην 23η θέση γενικής. Με κάποιους υπολογισμούς να τερματίζουμε θα ήμασταν 15. Πάμε στην Ιταλία, ο δεύτερος και τελευταίος διαγωνισμός της ομάδας που έχει πάει, σε κλασσένα. Εδώ περάσαμε τον πρώτο επίσημο τεχνικό έλεγχο, γιατί ο διαγωνισμός της Ιταλίας είναι εγκεκριμένος από τη ΣΑΕ, που ήταν πολύ σκληρός τεχνικός έλεγχος. Ο κινητήρας δούλεψε στοιχειωδώς καλύτερα, γιατί ανάμεσα από Ουγγαρία και Ιταλία κάνουμε κάποιες αλλαγές. Ακούσαμε πάρα πολύ θετικά σχόλια και από κριτές και από ανταγωνιστικές ομάδες. Δεν πείσαμε οι περισσότεροι είναι το πρώτο αυτοκίνητο. Και το ωραίο, ας πούμε, το ευχάριστο είναι ότι στο γκρουπ δυναμικότητας που τρέχαμε στην Endurance χωριζόμαστε σε 3 γκρουπ ανάλογα οι ομάδες. Γράψαμε το αρχύτερο χρόνο. Πάλι δεν ολοκληρώσαμε την Endurance, μας ακύρωσαν οι κριτές για αυτή τη μικρή διαρροή λαβιών, πολύ αυστηρά σε αυτά τα πράγματα. Τερματίσαμε 32η στους 55, πάλι αν τερματίζαμε τον Endurance θα ήμασταν 25 μετά. Πολύ καλά αντικειμενικά αποτελέσματα για πρωτοεμφανιζόμενη ομάδα. Γυρνώντας και από την Ιταλία, συμμετείχαμε εκείνη τη χρονιά στο ίσως πιο μεγάλο event του Motorsport που είχε απομείνει στην Ελλάδα. Αν έχει να γουστάει είναι το Pix στην Βάζη που είναι κάθε χρόνο αγώνας κάτω στο κέντρο της πόλης. Εδώ ήμασταν στα Pix μαζί με την αντίστοιχη ομάδα της Πάτρας και μας δόθηκε ευκαιρία την Κυριακή με τον αγώνα να κάνουμε 5-6 demo γύρους πριν τον αγώνα Cup και εμείς και η Πάτρα. Αν θέλετε φωτό από αυτούς τους γύρους. Και το ευχάριστο της υπόθεσης είναι ότι ήμασταν περίπου 5 δευτερόλεπτα πιο γρήγοροι στο γύρο από το μονοθέσιο της Πάτρας. Έτσι φτάνουμε στο 2012, πέρυσι δηλαδή. Η ομάδα για μια ακόμη φορά υπόκειται σε μια μεγάλη αναδιάρθρωση. Σχεδόν ολόκληρη ομάδα του 2011 αποχωρεί, τελειώνει οι σπουδές. Έτσι πολλά νέα μέλη εισχωρούν στην ομάδα. Προφανώς δεν υπάρχει καμία σκέψη για καινούργια αυτοκίνητα το 2012. Χρειάζονται νέα μέλη χρόνο και για προσαρμογή, ανάπτυξη γνώσεων, εμπειρία και σχετικά. Και η μόνη απόφαση που παίρνεται είναι να γίνουν κάποιες μετατροπές και βελτιώσεις στο Pro 11. Κυρίως επειδή λεφτά δεν υπάρχουν πολλά, κυρίως πάντα με parts τα οποία θα μπορούν να βγουν και σε επόμενο μονοθέσιο. Έτσι φτάνουμε σε αυτή τη μορφή, ας πούμε, που παίρνει το Pro 11 τώρα, πριν λίγους μήνες. Η βασική οπτική αλλαγή είναι ότι το παλιό αλουμινένιο bodywork το αλλάζουν με carbon panels και είναι κάπως έτσι τέλος πάντων. Τα βασικά κομμάτια που άλλαξαν είναι το διαφορετικό, φύγαμε από το torsion display και πήγαμε σε Drexler, αυτό το ειδικό Drexler που κατασκευάζεται για τα Formula Student και το βλέπετε μαζί με τις εδράσεις του. Και παραγγείλθηκε μια custom σε διαστάσεις, κρεμαγέρα από την Tiger. Επίσης, για πρώτη φορά το μονοθέσιο πήγε δυναμόμετρο για να προγραμματιστεί ο εγκέφαλος. Εντάξει, το κινητήρας έγινε αξιοπρεπής στο τρόπο λειτουργίας του. Δεν έχει ακόμα potential βέβαια. Και εδώ βλέπετε μια φωτό από τις δοκιμές που έγιναν στον κατόδρομο με τη νέα μορφή του 11 πριν τις γιορτές κάπου το Δεκέμβριο. Λοιπόν, και κάπως έτσι φτάνουμε στο να μιλάμε σήμερα, να μπορούμε να μιλάμε για νέο σχέδιο δεύτερου μονοθεσίου. Από εδώ και πέρα θα σας μιλήσω για τα υπόλοιπα παιδιά για το τι σχεδιάστηκε φέτος.
Τέλος πάντων, η βασική διάθεση είναι το οργανικό κομμάτι, η ανάρτηση, το σασί, το πλαίσιο δηλαδή, ο τομέας του μηχανολογικού σχεδιασμού, ο κινητήρας, τα ηλεκτρονικά. Και κάποια στοιχεία για τις δράσεις μας στο επίπεδο των δημοσίων σχέσεων και της αναζήτησης χορηγών. Τώρα, γενικά, κάτι που ισχύει σε όλο το μόδος που όταν σχεδιάσει οτιδήποτε αγωνιστικό όχημα, υπάρχουν κάποιες αρχές και στόχοι που προσπαθείς να πετύχεις. Πρώτα να συνδυάσει ένα καλό ερμηνευτικό πακέτο προσαρμοσμένο στις ταχύτητες και στις ανάγκες του διαγωνισμού σου, βέβαια. Δεν έχει νόημα να σκέφτεσαι με σκέψη Φόρμουλα 1. Να πετύχεις το ελάχιστο δυνατό βάρος. Αυτό ισχύει ανεξάρτητα του αν έχεις ελάχιστο βάρος στην κατηγορία ή όχι. Πάντα πρέπει να έχεις το ελάχιστο δυνατό βάρος. Χαμηλό κέντρο βάρος γενικά. Προσπαθείς στο μοτέρ ένα βασικό aspect που δεν υπάρχει στα αυτοκίνητα δρόμου. Είναι εδώ το κινητήρα, μην τον κουβαλάς απλά να προσπαθείς να το κάνεις και στα σύνομα να φωτίζεις. Προσπαθείς το powertrain σου να το βελτιστοποιήσεις σύμφωνα με τις ανάγκες της πίστας σου, αυτήν της κατηγορίας σου. Το ίδιο κάνεις και για την ανάπτυξη και για το σασί που πρέπει να σχεδιαστούν παράλληλα και να συνεργάζονται. Και γενικά να κάνεις ένα όσο το δυνατόν γίνεται περισσότερο tight packaging, έτσι. Προφανώς για να έχεις και τις μικρότερες δυνατές τροπές αδράνειες σε όλους τους άξονες που είναι πολύ βασικό για τη δυναμική συμπεριφορά του αυτοκινήτου. Και ένα αυτοκίνητο που θα έχει μεγάλη ρυθμισιμότητα και θα ακούει σε όλες τις ρυθμίσεις, έτσι. Δηλαδή, σε όλες τις αλλαγές θα μπορεί να αντιδρά. Εδώ παίρνουμε κάποιες γενικά specs τώρα, που μπορεί να σας ενδιαφέρουν. Το μεταξύ στα 1540 χιλιοστά, το ελάχιστο δυνατό στους κανονισμούς 1725. Μπροστά με τα τρόφι 1200 πίσω 1150. Συνολικό βάρος race ready με όλο το ερμηνευτικό πακέτο 230 με 235 κιλά. Ύψος του κέντρου βάρους μπορεί και λίγο κάτω από 270 χιλιοστά. Ο κινητήρας ένας Yamaha 600 κεντρικών λόγω κανονισμών είναι το όριο 400. Πιστεύουμε γύρω στο 85 άλογα. Και συνολικό downforce, πολύ σημαντική τιμή, έτσι. Στα 60 χιλιόμετρα την ώρα, 50 κιλά. Όταν καταλαβαίνετε ότι το αυτοκίνητο με οδηγό θα είναι γύρω στα 300, θα έχουμε σε 50 κιλά downforce, ωφέλιμο τώρα. Επιτάχυνση 0% κάτω από 4 δευτερόλεπτα. Και η τελική ταχύτητα είναι πολύ σχετική, έτσι, ανάλογα με την τελική σχέση μετάδοση. Για λέγει μπορεί να γίνει και 200, οτιδήποτε. Τώρα θα μας μιλήσει ο Βασίλης Σκελάκης που ασχοληθεί με το ηλεκτρονικό κομμάτι. Γεια σας, είμαι ο Βασίλης Σκελάκης. Είμαι ο υπεύθυνος για το σχεδίασμα του πακέτου. Γενικά, θα προσπαθήσω να πολύ σύντομη παρουσίαση. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι είναι ένα καινούργιο σχετικά τρένο να μπαίνει οργανικό πακέτο στο Φόρμουλα System, διότι υπάρχουν πάρα πολλοί περιορισμοί στον διαγωνισμό, κυρίως λόγω ασφαλείας. Αλλά γιατί να έχεις οργανικό πακέτο. Πολύ απλά, πολλές ομάδες καταφέρουν να ξεπεράσουν τα όρια του μηχανικού grip, χρησιμοποιώντας αεροδυναμικά φορτία τα οποία είναι μη αδρανειακά. Το οποίο σημαίνει ότι μπορείς να μπεις πολύ πιο εύκολα στη ζώνη ιδανικής λειτουργίας των ελαστικών σου, γιατί αυτό είναι και το μεγαλύτερο ζήτημα. Αλλά γιατί όχι, γιατί πολλές ομάδες απορρίπτουν και ορισμένες από τις μεγαλύτερες ομάδες του διαγωνισμού, όπως η Stuttgart, ας πούμε. Είναι ό,τι σχέδιο κάνεις, το τρέχει σε υπολογιστικά προγράμματα και δυστυχώς σε σχέση με την πραγματικότητα πολλές φορές αλλάζει η λειτουργία τους. Οπότε μπορεί να σου βγουν άχρηστα λόγω κακής σχεδίας ή επειδή δεν μπορούσες κιόλας να το δεις πιο πριν. Ακόμα το κόστος είναι απαγορευτικό γιατί 10.000 ευρώ, 15.000 ευρώ μπορεί να κοστίσει ένα δυναμικό πακέτο, τη στιγμή που μπορείς χωρίς αυτό να περιοριστείς στα 15.000 ευρώ για ένα ολόκληρο μονοθέσιο. Και το άλλο είναι ότι τις περισσότερες φορές ένα μονοθέσιο είναι δύσκολο να σχεδιαστεί πλήρως ώστε να χρησιμοποιήσει και ένα aero-package, διότι το σασί θα βολέψει να έχει λίγο διαφορετικές διαστάσεις, το packaging δεν θα είναι θετικό για κάποιες πέργες ή το πάτωμα ή οτιδήποτε. Αυτό. Τώρα, δυστυχώς ευτυχώς δεν ξέρω, αλλά φέτος ήμουν μόνος μου σε όλη την ομάδα αεροδυναμικής σχεδίασης. Το οποίο σημαίνει ότι όλη η δουλειά έπεσε σε μένα. Έπρεπε να σχεδιάσω όλα τις αεροδυναμικές συσκευές, την εμπρός πτέρυγα, πίσω πτέρυγα, sidepods και underbody, να τα τρέξω διάφορα σενάρια, δηλαδή 15 μέτρα το δευτερόλεπτο, 20 μέτρα το δευτερόλεπτο, 30 μέτρα το δευτερόλεπτο,
ταχύτητες μονοθεσίου, διάφορες διευθύνσεις ροής και να βγάλω αποτελέσματα, να δω αν είναι κοντά στους στόχους μου και να ξαναπάω να σχεδιάσω σε περίπτωση που δεν είναι. Τώρα, στόχος, ακριβώς επειδή ο διαγωνισμός είναι για φοιτητές, οι οδηγοί είναι φοιτητές, αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να υπάρξει ποτέ κάποιο ατύχημα. Η χάραξη της πίστας είναι πάρα πολύ στενή. Δεν έχουμε πολύ μεγάλες ταχύτητες, δηλαδή μια μέση ταχύτητα είναι στα 55 με 70 χιλιόμετρα την ώρα. Οπότε και στόχος είναι η μέγιστη απόδοση να είναι σε αυτή την ταχύτητα. Αναγκαστικά αυτό σημαίνει πολύ επιθετική σχεδίαση. Πάμε σε multi-element σχεδίαση πτέρυγες, διάφορα flaps για να κατευθύνουμε τη ροή σωστά στις πτέρυγες και αρκετά απότομα diffuser. Λοιπόν, η αρχική σχεδίαση ποια ήταν πολύ πιο επιθετική από την τελική που προέκυψε. Μπρος πτέρυγα με 3 στοιχεία. Τώρα για 3 στοιχεία δεν νομίζω την ώρα να τα αναλύσουμε, αλλά πολύ μπορεί να ξέρετε. Πίσω πτέρυγα με 2 στοιχεία, πολύ πιο μεγάλη σε μέγεθος. Και 2 μικρές πτέρυγες ήταν μια αρχική ιδέα, η οποία ίσως να πετύχαινε, ίσως όχι, σε πολύ μικρή απόσταση πάνω από τους τροχούς, ίσως για να εκμεταλλευτούμε ψηλά πεδία πιέσεων. Τελικά αποδείχθηκε ότι κυρίως λόγω της μπροστά πτέρυγας που είχε 3 στοιχεία ήταν πάρα πολύ μειωμένη η απόδοση στο πίσω τμήμα, άρα στις πίσω πτέρυγες, και έτσι απορρίφθηκε και πήγαμε σε καινούργια σχεδίαση. Συμβιβασμός στην μπροστά πτέρυγα, 2 στοιχεία αντί για 3, πολύ καλύτερα αποτελέσματα πίσω και επίσης έγινε και μια αλλαγή πίσω, γίνανε πιο επιθετικές οι γωνίες πρόσπτωσης. Φύγανε οι μικρές πτέρυγες διότι φάνηκε ότι ήταν πάρα πολύ κοντά μεταξύ τους η μεγάλη πίσω πτέρυγα με τις 2 μικρές, οπότε είχαμε πολύ μικρότερο effective γωνία πρόσπτωσης. Και αλλαγή αναγκαστικά, μπήκαν κάποια πτέρυγια σε sidepods, είναι να παίρνουμε στα ψυγεία, για να, όχι τόσο για να απορρίφθει δύναμη, αλλά κυρίως για να κατευθύνει ωραία τη ροή, για να λειτουργήσει καλύτερα το πίσω κομμάτι. Αυτό είναι ένα σχέδιο της μπροστά πτέρυγας με τα 3 στοιχεία. Από ό,τι βλέπετε, πάμε σχεδόν σε 50 μοίρες γωνία πρόσπωση στο τελευταίο element. Και αυτό είναι πώς προέκυψε μετά που έφυγε ένα και μπήκανε πιο μεγάλα στοιχεία airfoils, αλλά σε μικρότερες γωνίες. Και εδώ είναι το Apus μετά από ένα τρέξιμο σε πρόγραμμα CFD. Το Apus που δημιουργείται, μάλλον η ροή φεύγει πάρα πολύ ψηλά, μειώνοντας την effective γωνία πρόσπωσης. Και εδώ είναι αλλαγή με τα δύο elements που είναι πάρα πολύ καλύτερα. Αυτή είναι η αρχική σχεδίαση της πίσω πτέρυγας και αντίστοιχα πώς έγινε πιο επιθετική μετά. Ένα surface plot για σχετική πίεση και αυτό είναι το πάτωμα, το underboard. Το πάτωμα είναι ένα από τα βασικότερα στοιχεία πλέον σε αεροδυναμικό πακέτο, δημιουργεί υποπίεση, δεν έχει σχεδόν καθόλου αντίσταση, αεροδυναμική αντίσταση, οπότε είναι καθαρό downforce ωφέλιμο. Το πάτωμα σε προγράμματα CFD έχει αλλάξει, αλήθεια είναι λίγο, οπότε μειώνονται οι αποκολλήσεις πίσω, αλλά δεν υπήρχαν κατάλληλες εικόνες. Τα sidepods με τα flash που είπαμε, υπάρχουν έντονα undercuts για να στέλνουμε αέρα περισσότερο και vanes στο πάτωμα, αλλά και undercuts στο sidepod για να στέλνουμε περισσότερη ροή συνέχεια στο diffuser. Εδώ βλέπετε πως η ροή κατευθύνεται προς τα αριστερά, αυτό είναι που θέλαμε. Και εδώ είναι όλο το bodywork μαζί με τα αεροδυναμικά βοηθήματα. Και όταν έτρεξα κάποια προγράμματα πάλι, αυτά είναι τα αποτελέσματα. Να σας πω λίγο και για το στόχο. Ο στόχος αρχικός ήταν 40 κιλά κατακόρυφης δύναμης με ένα συντελεστή lift to drag, δηλαδή κατακόρυφης δύναμης προς drag οπισθέλ του σας, να είναι στο 3, κοντά, 2,93. Τελικά αποδείχθηκε ότι με λίγο καλύτερη σχεδίαση που έγινε πήγαμε στα 50 κιλά και τώρα με το τελευταίο που άλλαξα λίγο το πάτωμα καταφέραμε να πάμε στα 60 κιλά κατακόρυφης δύναμης με ένα συντελεστή 3,4, δηλαδή πολύ καλύτερα από αυτό που περιμέναμε στην αρχή.
Αυτά είναι πολύ συνοπτικά και είναι από πλευράς μου. Και πείτε όποιος ακολουθεί. Ο Στέφανος ακολουθεί. Τώρα θα σας πω δύο πραγματάκια για την ανάρτηση και την αρχική και κλιματική ανάλυση της και το συνδυασμό όχι των επιμέρους parts, αλλά της νοοτροπίας. Βασικά, η ανάρτηση είναι αυτό που λέει, it's all about lives, είναι το θέμα να κάνεις τεράστια να δουλεύεις με τους που στέλνουν και να πάρεις το μέγιστο από αυτά. Εστιάσαμε στα δυναμικά event που περιλαμβάνουν διαγωνισμοί, όπως το skip αυτό, και πολύ βασικό ότι έγιναν όλα ταυτόχρονα, το design δηλαδή με το σασί και με το αέρο που είπε ο Βασίλης πριν, γιατί όλα αυτά πρέπει να συνεργάζονται ώστε να δουλεύουν όλα μαζί και κατάλληλα. Στόχος μας ήταν το ελάχιστο δυνατό βάρος και το ελάχιστο δυνατό ύψος του κέντρου βάρους του αυτοκινήτου. Επίσης, στόχος μας ήταν να είναι ρυθμίσιμο όλες οι παράμετροι, ας πούμε, έτσι ώστε να μπορούμε να τα αποκειώσουμε σε δοκιμές στην πίστα και να είναι συμβατά με το αέρο του Βασίλη και επίσης να είναι και εύκολα στην κατασκευή λόγω μικρού budget. Και επειδή τα κάνουμε όλα μόνοι. Ναι, εδώ είναι κάποιοι κανονισμοί από το ΕΦΣΑΕ. Ας πούμε, το ελάχιστο μεταξώνιο του 25, όπως είπαμε και πριν. Αν υπάρχει διαφορά μπροστά με το πίσω drag-width, δηλαδή μετατροχείου, πρέπει να είναι το πολύ 75% η διαφορά αυτή. Και επίσης η διαδρομή πρέπει να είναι 2 ίντσες, ουσιαστικά 50,8 μπροστά, 1 ίντσα jumps τουλάχιστον και 1 ίντσα rebound. Ναι, εδώ ήταν κάποιοι επιπλέον περιορισμοί, όπως το πολύ μικρό μας budget και επίσης περιορισμοί από τις άλλες ομάδες, το σασί σε πρόβλημα να χωρέσουν πράγματα, το drivetrain, να βγουν πίσω τα γρανάζια, οι άξονες κλπ. Τα οικονομικά του οδηγού, δηλαδή που θα πάει το τιμόνι κλπ. Και εντάξει, και συνεργασία έγιναν και τα φρένα και οι σκόπες. Λοιπόν, τα λάστιχα στο ΕΦΣΑΕ είναι περιορισμένες οι επιλογές που έχουμε λόγω της ιδιαιτερότητας των αυτοκινήτων, του μικρού βάρους κλπ. Συγκεκριμένα υπάρχουν λάστιχα που βγαίνουν συγκεκριμένα για το ΕΦΣΑΕ, όπως τα Hoosier, τα οποία τώρα αυτό το σταμάτησαν, Continental. Υπάρχουν και άλλες ομάδες που χρησιμοποιούν άλλα tires όπως Avon, Dunlop και Selen, που είναι για μικρά φορμουλάκια, ας πούμε, Φόρμουλα 3 κλπ. Πιο ελαφριά. Κατά πλειοψηφία στους ευρωπαϊκούς διαγωνισμούς βλέπεις ομάδες να χρησιμοποιούν Hoosier, και ειδικά οι κορυφαίες, ας πούμε, γιατί είναι προσανατολισμένα στο διαγωνισμό. Ωραία. Χρησιμοποίησαμε βασικά κάποια data τα οποία μας στέλνει Hoosier, εμείς τα αναλύουμε, βγάζουμε κάποια διαγράμματα, αναλύουμε πώς δουλεύουν τα λάστιχα και με βάση αυτά προχωράμε στο σχεδιασμό της ανάρτησης. Εδώ βλέπετε κάποια διαγράμματα, ας πούμε, η πλευρική δύναμη, συναρτήσει της γωνίας cover και με βάση το vertical force, το κάτω φορτίο, που δουλεύει καλύτερα στο λάστιχο, που βγάζει περισσότερο lateral force, αυτό να μας ενδιαφέρει. Εδώ επίσης η πλευρική δύναμη, το κατακόρυφο φορτίο και τα slip angle γωνίες ολίσθησης. Τώρα δεν ξέρω ποιοι μπορεί να ξέρουν τι είναι οι γωνίες ολίσθησης, αλλά ίσως είναι λίγο πολύ να τους λύσουν εδώ. Κάποια άλλα διαγράμματα, μπορεί να μην σας ενδιαφέρουν πιο πολύ, που χρησιμοποιήσαμε. Και εδώ είναι, αυτός είναι ο σχεδιασμός, αυτή είναι η ανάρτησή μας για φέτος. Περιλαμβάνει pull rod και μπροστά και πίσω. Pull rod σημαίνει ότι δεν γίνεται κατευθείαν η σύνδεση στα ψαλίδια, αλλά γίνεται με μία βέρτα, ας πούμε, και κάποια ρόκερ εδώ κάτω. Και αυτό μας βοηθάει έτσι ώστε να έχουμε
να κατεβάσουμε το κέντρο βάρους, δηλαδή να βάλουμε όσο κάτω μπορούμε τα μολυσσέφικα ελαττήρια και να έχουμε και χρησιμότητα στα motion ratio, δηλαδή στην αναλογία κίνησης του τροχού με το ελαττήριο και να μπορούμε να παίξουμε με το rocker. Το μεταξώνιό μας είναι στα 1540 χιλιοστά, όπως είπαμε πριν. Είμαστε πολύ περήφανοι για το πολύ στενό packaging που έχουμε κάνει πίσω, στην πίσω ανάρτηση. Ήταν πολύ δύσκολο να τα χωρέσουμε όλα μαζί με τρανάζια, άξονες και όλα και να χωρέσουμε έτσι όπως πήγανε. Έτσι ώστε να έχουμε τα βασικά πλεονεκτήματα του νου. Ήταν το ελάχιστο βάρος και ότι όλες οι μάζες ήταν συγκεντρωμένες γύρω από το κέντρο βάρους του οχήματος, έτσι ώστε να έχουν μικρές ροπές αδράνειας στον Z άξονα και να έχουμε γρήγορες αντιδράσεις του αυτοκινήτου. Επίσης, αυτό εδώ που λέει Smaller Turning Radius είναι όσο πιο μικρό είναι το wheelbase, το μεταξώνιο τόσο πιο απότομες οι αντιδράσεις του αυτοκινήτου, κάτι που χρειάζεται στο εξαέρι για μικρότερες γωνίες του οδηγού στο τιμόνι. Τώρα οι μέγιστες επιταχύνσεις ξεπέρασαν το 1,5G που είναι πολύ καλό για εξαέρι. Τώρα κάποια άλλα γενικά στοιχεία. Το μεταξώνιο μπροστά είναι, το μετατρόχιο μπροστά είναι 1200 χιλιοστά και πίσω 1150, έτσι ώστε στο όδοχρος που έχει κόνους κλπ. Να μην χτυπάμε κόνους, τα οποία είναι βαθμοί ποινής, ας πούμε. Εντάξει, 7 μοίρες κάστερ για να έχουμε, έτσι ώστε να κερδίζουμε κάμπερ όταν στρίβουμε αντιδική κάμπερ στον εξωτερικό τροχό και να έχουμε και κάποια μεταφορά βάρους, το οποίο μας βοηθάει να έχουμε υπερστροφική συμπεριφορά την οποία φέρνουμε λόγω του LSD που χρησιμοποιούμε πίσω. LSD δεν είναι αυτό που φαντάζεστε, είναι λίγο differential. Ωραία. Τα anti-effects είναι κάποια στοιχεία νοημοτικά, τα οποία ουσιαστικά περιορίζουν τις μεταφορές των βαρών και τις γωνίες κλείσης του οχήματος. Αυτά είναι αρκετά μεγάλα νούμερα, 44% anti-dive και 92% είναι πολύ μεγάλα νούμερα και βασικά το θέλαμε να έχουμε πολύ μικρές κλίσεις στο αυτοκίνητο, έτσι ώστε να μην αλλάζουν τα άγγελο του τάξη, οι γωνίες πρόξης στα τερίγια του αέρα. Ναι, εντάξει, επίσης τα roll center είναι μελετημένα έτσι ώστε να μην αλλάζουν πολύ καθώς παίρνει κλίση στο αμάξωμα και να μην έχουμε μεγάλες κλίσεις στο αμάξωμα επίσης, κρατώντας τα jacking forces χαμηλά, δηλαδή δεν έχουμε δυνάμεις που να σηκώνουν το μονοθέσιο. Πράγμα που συμβαίνει όταν ανεβάζει πολύ ψηλά το roll center. Η στατική κάμπερ είναι στο 1,5 μοίρες μπροστά και 1 πίσω. Όλα αυτά βέβαια είναι adjustable μέσω sims αποστατών. Επίσης το static toe angle είναι 1,5 μοίρα μπροστά, δηλαδή το out, απόκληση. Και σύγκληση πίσω μισή μοίρα και αυτό πάλι adjustable. Το τιμόνι περιλαμβάνει την κρεμαγέρα η οποία είναι αδωραστή, συνδέεται με το βολάν του χαμογείου, ας πούμε, στον οδηγό μέσω ενός joint, έτσι ώστε να βοηθάμε τον οδηγό τα ergonomics και να περνάμε και κάποιους κανονισμούς. Το Ackerman που χρησιμοποιούμε είναι ρυθμίσιμο και αυτό, με διάφορους τρόπους. Μηδενικό bump steer. Τέλος πάντων, τώρα δεν θέλω να πω πολύ σε αυτά. Ναι. Εδώ η αναλογία του τιμονιού της κρεμαγέρας ήταν συμβιβασμός σε μια πολύ γρήγορη κρεμαγέρα που είχαμε παλιά, ήταν βαρύ το τιμόνι και τώρα δεν είναι τόσο γρήγορη, αλλά είναι πιο εύκολο για τον οδηγό να στηρίξει. Το μέγιστο Ackerman μας ήταν περίπου 20%, έτσι ώστε να είμαστε πιο ευρέμιστοι όταν βρέχουμε στο ότοκρος. Και ναι, και να κρατήσουμε τα σχέδια των rocker απλά και να μην προσθέσουμε άλλο βάρος, αποφασίσαμε να μην χρησιμοποιήσουμε αντιρόλπα
Γι' αυτόν τον λόγο όλες οι χρησιμότητες της σκληρότητας γίνονται μέσω των ελαφυρίων και των ουρών και ιδιαίτερων τεχνολογιών. Ωραία, ναι, με βάση τη θεωρία των δυναμικών, με βάση τη διαδρομή που θέλαμε, με βάση το πόσο ρόλο θέλαμε να έχουμε αμάξι κλπ. Βρήκαμε τα roll rates, δηλαδή τη σκληρότητα σε ρόλ, και μετά υπολογίσαμε τη σκληρότητα των ελαφυρίων. Όλα αυτά γίνανε μετά από τη δουλειά και το dumping, εντάξει, αυτό θα βελτιστοποιηθεί κατά τη διάρκεια των δοκιμών. Εδώ κάποιες εικόνες για το πώς ρυθμίζονται. Ας πούμε, εδώ βλέπετε πώς ρυθμίζουμε την κάβερ. Βάζουμε αυτές τις πλακίτσες, ας πούμε, τους αποστάτες έτσι ώστε να αλλάζουμε την κάβερ. Εδώ πιάνουν τα ψαλίδια, εδώ πιάνει το φως. Αυτό είναι το upright, εδώ πιάνει το ψαλίδι. Εδώ ανάμεσα ανάλογα μεγαλώνει ή μικρώνει με την απόσταση που θέλουμε. Εδώ ρυθμίζουμε τα anti-effects και το roll center, δηλαδή πόσο ψηλά θα πιάσουν ουσιαστικά τα ψαλίδια, πάλι πάνω στο σασί είναι αυτό. Δηλαδή φτάνοντας αυτά τα bushings και βάζοντας μικρότερα, αλλάζουμε, ανάλογα ανεβάζουμε ή κατεβάζουμε πρώτα σημεία. Και εδώ πάλι το πώς ρυθμίζουμε το TOE, ουσιαστικά βγάζουμε τη βίδα, ξεβιδώνουμε λίγο το rodent, αυτό εδώ είναι το rodent, έτσι ώστε να μεγαλώσει ο μικρός αυτός και ξανασφίγγουμε. Και στο τέλος κάποια διαγράμματα της γεωμετρικής μας απόδοσης. Εδώ είναι πώς αλλάζει η κάμπερ κατά τη κλίση που παίρνει το αυτοκίνητο. Βλέπουμε ότι ξεκινάμε από μείον 1,5 μπροστά, το πλένιο μπροστά, και καταλήγει για μια μισή μοίρα ρόλ του αυτοκινήτου περίπου στις 80, μείον 80 μοίρες, ας πούμε, μείον 80, 0,80 μοίρες. Εδώ cover change during steering, πώς αλλάζει, επειδή έχουμε κάστερ, όταν στρίβουμε το τιμόνι, αποκτάμε δυναμικό cover, δηλαδή ουσιαστικά παίρνουμε cover, εδώ ο εξωτερικός τροχός πάει θετικά, ο εσωτερικός πάει θετικά cover, αυτό μας βολεύει, βελτιώνει το κράτημα. Και εδώ πώς κινείται ο εσωτερικός τροχός και ο εσωτερικός, λόγω του Ackermann, ο εσωτερικός τρίβει πιο πολύ, ο εξωτερικός λιγότερο, έτσι ώστε να ακολουθεί τη τροχιά του αυτοκίνητου. Αυτά και με μένα. Γεια σας παιδιά και πάλι. Εγώ θα σας μιλήσω για το πλαίσιο του αυτοκινήτου. Εγώ είχα αναλάβει το σχεδιασμό του νέου πλαίσιου του μονοθεσίου μας. Τώρα, το πλαίσιο αποτελεί από τα βασικότερα τμήματα ενός αγωνιστικού αυτοκινήτου. Συμβάλλει καθοριστικά στη δυναμική συμπεριφορά του οχήματος. Σε συνδυασμό με την ανάρτηση, το αεροδυναμικό πακέτο και το αεροδυναμικό πακέτο οριοθετούν σε μεγάλο βαθμό τις ικανότητες ενός οχήματος. Στόχος της δουλειάς μου ήταν η παραγωγή ενός ανταγωνιστικού με βάση τα διεθνή πρότυπα μηχανολογικού σχεδίου. Είχα μια βάση την οποία δούλεψα. Αυτή ήταν μια εξελιγμένη έκδοση του παλιού μας σασί, του προηγούμενου μονοθεσίου. Ναι, στο Formula Street υπάρχουν τρεις διαφορετικές εκδοχές. Οι ομάδες χρησιμοποιούν τρεις διαφορετικούς τύπους σασί. Ο ένας είναι tubular space frame, ισολληνωτό χωροτικτύωμα. Το άλλο είναι monocoque, composite φυσικά. Και το υπάρχει μια hybrid, δηλαδή συνδυάζει πλεονεκτήματα και από τα δύο. Κάθε ένα, όπως είπαμε, έχει συγκεκριμένα πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Και υπάρχουν ομάδες κορυφαίες, οι οποίες ουσιαστικά είναι από το ένα στρατόπεδο ή από το άλλο στρατόπεδο. Όλα αυτά όμως πρέπει να υπάρχουν σε πολύ αυστηρούς κανονισμούς, πολύ αυστηρούς κανονισμούς ασφαλείας. Οι κανονισμοί ασφαλείας είναι γύρω στις 50 σελίδες, δεν υπάρχει κανένα νόημα να τις αναφέρουμε τώρα. Συγκεκριμένα, η Chrome Racing επέλεξε τη λύση του σωληνωτού χωροτικτυώματος. Tubular Space Frame. Οι λόγοι ήταν κυρίως οι εξής. Αξιοποίηση της ήδη υπάρχουσας τεχνογνωσίας στην ομάδα. Οικονομικότερο και ευκολότερο στην κατασκευή. Λιγότερα validation των επιλογών μας. Πολύ σημαντικό προκειμένου να κερδίσουμε χρόνο στο σχεδιασμό και μετέπειτα στην κατασκευή του πλαισίου. Επίσης, έχουμε τη δυνατότητα της επισκευασιμότητας. Αν γίνει κάποιο λάθος, διορθώνεται, ενώ στα μόνιμα είναι πιο δύσκολο να γίνει αυτό. Και φυσικά για θέματα packaging. Αυτό είναι το πλαίσιο της ομάδας μας, το νέο πλαίσιο της ομάδας μας.
είναι μια γενικότερη εικόνα. Τώρα, οι στόχοι του σχεδιασμού ενός πλαισίου. Τι πρέπει κάποιος, ο οποίος σχεδιάζει ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο, ένα αγωνιστικό πλαίσιο για ένα αυτοκίνητο, να προσέξει. Καταρχάς, πρέπει να ελαχιστοποιήσει το βάρος του πλαισίου. Ο λόγος είναι προφανής. Μείωση του κέντρου βάρους του πλαισίου. Μείωση κατά επέκταση του κέντρου βάρους του οχήματος. Όχι μόνο επειδή μειώσει το κέντρο βάρους του πλαισίου, αλλά γενικότερα επειδή διέταξει τη μάσης του αυτοκινήτου χαμηλά. Συγκεκριμένα το πλαίσιο, να καταλάβετε, είναι όπως ο σκελετός ενός ανθρώπου. Τα πάντα πιάνουν πάνω σε αυτό. Ελαχιστοποίηση της εγκάρσιας ανατόπισης στο σημείο της ανάπτυξης. Πολύ βασικό σε ένα αγωνιστικό όχημα. Είναι πολύ σημαντικό να κρατά σταθερά στον χώρο τα σημεία της ανάπτυξης. Αυτό βοηθάει στο να πετύχει με πολύ απλά λόγια τον καλύτερο δυνατό χρόνο, την καλύτερη δυνατή συμπεριφορά του οχήματος. Μεγιστοποίηση της θετικής ακαμψίας του πλαισίου. Δηλαδή, όλο το πλαίσιο κατά κάποιο τρόπο, χοντρολευέστε να το πω, να κινείται μαζί. Ελαχιστοποίηση των ροπών αδράνειας του οχήματος κατά τον άξονα Z. Αυτό θέλουμε για να έχουμε γρήγορο streaming, να στείλουμε γρήγορα, άμεσες αποκρίσεις στο τιμόνι. Βελτιστοποίηση της εργονομίας του οδηγού, γιατί μέσα στο αυτοκίνητο μπαίνει ένας οδηγός και πρέπει ουσιαστικά να είναι ένα με το αυτοκίνητο. Τήρηση κανονισμών ασφαλείας οχήματος. Αυτό είναι επίσης πολύ σημαντικό, γιατί στην προσπάθεια να σχεδιάσει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, καταλήγει σε λύσεις οι οποίες ουσιαστικά είναι εκτός κανονισμών. Και όλα αυτά μεταξύ τους μπλέκονται και κάνουν τη σχεδίαση ενός πλαισίου κάπως μια δύσκολη ιστορία. Ναι, η φιλοσοφία του σχεδιασμού, συγκεκριμένα η δικιά μου φιλοσοφία, όταν σχεδίαζα το πλαίσιο. Ο οδηγός αποτελεί ένα απόσπαστο εξάρτημα του αυτοκινήτου. Τι εννοώ με αυτό. Κάθεστε σε 35 μοίρες κλίση από το έδαφος, πλάτη. Φανταστείτε δηλαδή να κοιτάει κάποιος που κοιτάει τα άστρα. Το κάθισμα απέχει 60 χιλιοστά από το έδαφος. Δηλαδή κάθεται και το έδαφος, η άσφαλτος, είναι 6 εκατοστά από το κάθισμα. Ο κινητήρας αποτελεί δομικό εξάρτημα του αυτοκινήτου και του πλαισίου. Δηλαδή, θέλουμε να εκμεταλλευτούμε το stiffness, την ακαμψία του πλέον του κινητήρα. Για αυτόν τον τρόπο, για αυτόν τον λόγο, δημιουργούμε load paths, δηλαδή load paths προς το κινητήρα. Οδεύουμε δηλαδή τα φορτία προς το κινητήρα προκειμένου να εκμεταλλευτούμε την ακαμψία του. 3. Η ανάρτηση είναι ο καλύτερος σου φίλος και εχθρός. Τι εννοώ με αυτό. Σχεδιάζει κάτι σε ανοιχτή γραμμή προς το Στέφανο. Δηλαδή, δεν έχει νόημα να σχεδιάσει το καλύτερο δυνατό πλαίσιο χωρίς μια ανάρτηση. Αυτά που μαζί πρέπει να δουλεύουν μαζί. Θα μπορούσαν να φτιάξουν ένα καλύτερο πλαίσιο και ο Στέφανος με καλύτερη ανάρτηση, αλλά αυτά δεν σημαίνει ότι θα δουλέψουν καλά μαζί. Οπότε πρέπει να σχεδιάζεται ανάρτηση και πλαίσιο μαζί πάντα. Και επιλέξαμε να μην χρησιμοποιήσουμε την λύση του πλαισίου, το οποίο μας έδωσε πολλές κοτρούς στο κεφάλι μας. Και επίσης, μέρος της δουλειάς μου ήταν η πρόβλεψη των κατανομών των αδραναϊκών φορτίων, το οποίο επίσης είναι δύσκολο, ειδικά στα πρώτα στάδια σχεδιασμού, που δεν ξέρεις πώς περίπου θα κινηθείς, θα βάλεις τις ομάδες προκειμένου να πετύχεις την κατανομή την οποία θέλεις και να κατ' επέκταση την δυναμική συμπεριφορά του οχήματος. Ναι, τώρα για την ανάλυση του πλαισίου, πώς δούλεψα. Αρχικά υπολόγισα το πλαίσιο για ικανή παραλαβή 2G και διαμέτρη επιταχύσεων. Προσδιορισμός της δυσμενέστερης καταπώνησης οχήματος. 2G lateral και downforce, undeniable downforce, drag, mass distribution κτλ. Έπειτα, βρίσκεις τις δυνάμεις και τις ροπές που ασκούνται στην επιφάνεια ελαστικού οδοστρώματος. Μετά κάνεις μια ανάλυση των δυνάμεων στον χώρο, δημιουργία ενός ομογενούς συστήματος γραμμικού 6x6 isosceles, το οποίο το λύνεις. Επίλυση συστήματος για τον προσδιορισμό των δυνάμεων και των ροπών των οποίων ασκούνται στο όχημα. Μετά εισάγεις τις δυνάμεις αυτές στο SolidWorks και σε κάθε πρόγραμμα σχεδιαστικό, CAD, προκειμένου να τρέξει ένα simulation ενός design που θες να κάνεις. Και βέβαια, επανάληψη της διαδικασίας όταν προκύπτουν νέα δεδομένα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και έγινε πολλές φορές το πάω. Ναι, πολλές φορές υπήρχε ένας κύκλος συνεχώς ανατροφοδότησης. Δηλαδή, είχαν νέα δεδομένα από την ανάπτυξη, ξανά υπολογισμούς δυνάμεων, ξανά νέα design, πάλι από την αρχή, μέχρι να καταλήξουμε στην καλύτερη δυνατή λύση για την ομάδα.
Ναι, προβλήματα κατά τον σχεδιασμό του πλαισίου. Το μεγαλύτερο πρόβλημα ήταν ότι θέσαμε πολύ ψηλά τον πικ. Θέλαμε δηλαδή η πίσω ανάρτηση να είναι διάταξη pull low. Είναι, θα λέγα, κάτι σπάνιο και κάτι πολύ δύσκολο να υλοποιηθεί. Όπως είπε και ο Στέφανος πριν, είχαμε πολλά προβλήματα κατά τη διάρκεια ανάπτυξης αυτού του concept. Τόσο από το θέμα πλαισίου όσο και ανάπτυξη. Επίσης, είχαμε θέματα στην τοποθέτηση του steering system, του τιμονιού και της γεωμετρίας του τιμονιού. Θέση οδηγού φυσικά, επίσης πολύ σημαντικό. Προέκυψε εκεί προβλήματα, τα οποία συνέχεια λύθηκαν στην πορεία. Θέση διάφορων εξαρτημένων των βασικών του πλαισίου, όπως ο κινητήρας, το fuel tank. Αυτά πρέπει να μπουν όσο γίνεται πιο χαμηλά και να χαμηλώσει το επίπεδο του αυτοκινήτου και να πάρει στα επιθυμητά αποτελέσματα. Επίσης, με κάποιον τρόπο πρέπει ο κινητήρας να βγαίνει έξω από το πλαίσιο. Αυτό σας φαίνεται μπορεί αστείο, αλλά δεν είναι, γιατί προκειμένου να σχεδιάσει ένα καλό πλαίσιο, όπως σας είπα πριν, καταλήγει σε κάποιες επιλογές οι οποίες είναι extreme, για να κερδίσει το μεγάλο δυνατό πλεονέκτημα για αντιπάλους. Ναι, και επίσης είχαμε ένα πρόβλημα στο να πετύχουμε τα stiffness numbers τα οποία χρειαζόμασταν, συγκεκριμένα στην πίσω γεωμετρία της ανάλυσης, επειδή δεν επιλέξαμε τη λύση του Ghost, δηλαδή του πλαισίου, το οποίο είχε το παλιό μας νομοθέσιο. Τώρα, αυτές είναι κάποιες εικόνες από simulation που έτρεξα πάνω στο πλαίσιο. Εδώ νομίζω είναι μια εικόνα από την κατανομή των τάσεων στο πλαίσιο. Αυτό είναι safety factor, έχουμε γύρω στο 2 safety factor. Δηλαδή συντελεστής ασφαλείας, η κλίση του οχήματος σε εγκάρσια αφώτιση του πλαισίου. Αυτό είναι ένα plot που δείχνει τις μοίρες, πόσο στρέφεται το όχημα, το πλαίσιο. Και αυτό είναι η μετατόπιση στο σημείο της ανάρτησης, το UZ, δηλαδή η εγκάρσια μετατόπιση στο σημείο της ανάρτησης. Και αυτό είναι διάγραμμα της αξονικής δύναμης των διάφορων συνιστοσών του πλαισίου. Όλα αυτά που μαθαίναμε στη μηχανική 1, στον κύριο Φρυσάκη, που μας έλεγε υπολογίστε τις δυνάμεις που ασκούνται σε ένα χωροδικτύωμα. Αυτό είναι ένα χωροδικτύωμα, το βάζετε στο SolidWorks και σας βγάζει τις δυνάμεις, τις ροπές και ό,τι θέλετε. Λοιπόν, συνοπτικά τα αποτελέσματα της δουλειάς μου, για να μην σας κουράζω. Το πλαίσιο ζυγίζει, το ένα πλαίσιο ζυγίζει 26,5 κιλά. Η πρώην 2011, το προηγούμενο πλαίσιο της ομάδας ζύγιζε γύρω στο 36. Αυτό είναι μαζί με το πλαίσιο και μαζί με όλα τα μπράκια κτλ. Και συγκεκριμένα δίπλα είναι η Chalmers, είναι μια σοβιετική ομάδα, είναι μια από τις καλύτερες στον κόσμο, top 10 παγκοσμίως, 500 ομάδες, η οποία χρησιμοποιεί επίσης σωληνικό χωροδικτύωμα. Μπορείτε να συγκρίνετε τα νούμερα. Το κέντρο βάρους του πλαισίου είναι το δικό μας στην έκδοση, είναι 324 χιλιοστά πάνω από το έδαφος. Το προηγούμενο ήταν αυτό το νούμεράκι που βλέπετε. Και το Chalmers είναι πολύ μεγαλύτερο, δεν είναι δεκατενικό νούμερο. Αυτές είναι οι ροπές αδράνειας γύρω από τον κέντρο βάρους του πλαισίου. Torsion of the stiffness, δηλαδή η στερετική ακαμψία του πλαισίου. Αντίστοιχα νούμερα, συγκεκριμένα εδώ πέρα θέλει το μεγαλύτερο δυνατό, αλλά εδώ πέρα η αντίστοιχη σουηδική ομάδα, όπως βλέπετε, έχει πολύ μεγάλο νούμερο, κυρίως γιατί έχει πολύ μεγάλη μάζα. Αυτά πάνε μαζί. Όταν σχεδιάζει ένα πλαίσιο, θέλει να βελτιώσει ένα παράγοντα, αλλά κάνοντας αυτό, κάτι χαλάει. Οπότε πρέπει να βρει ένα συνδυασμό σε όλα αυτά, να βρει τη χρυσή τομή. Συντελεστές ασφαλείας, displacement front και rear, πολύ σημαντικό αυτό, για να κατάσταση τα σημεία της ανάρτησης στον χώρο εκεί που τα θέλεις. URS displacement, δηλαδή το διάλυσμα της συνολικής μετατόπισης των σημείων της ανάρτησης. Κάποια πιο τεχνικά στοιχεία. Και αυτό επίσης είναι μια εικόνα του πλαισίου, το οποίο δείχνει με τα διάφορα χρώματα, τις διάφορες διατομές, τις οποίες έχω επιλέξει για το πλαίσιο. Έτρεξαν πολλά σενάρια, πολλά design. Συγκεκριμένα αυτό το design είναι το τελικό. Και οι σωλήνες οι οποίες βλέπετε με χρώματα είναι αυτοί οι οποίοι δεν υπαγορεύονται από τους κανονισμούς. Οι γκρις σωλήνες πρέπει να τους έχει σίγουρα. Αλλά μην νομίζετε επειδή πρέπει να τους έχει σίγουρα όλες οι ομάδες έχουν αυτή τη διάταξη, έχουν μια άλλη διάταξη. Και οι γκρις σωλήνες δεν είναι επίσης της ίδιας διατομής, είναι συγκεκριμένης διατομής η οποία είναι σύμφωνα με τους κανονισμούς κτλ.
Ναι, συνοπτικά επίσης, το όχημα έχει ένα κέντρο βάρους, όπως είπαμε, κάτω ή γύρω περίπου στα 270 χιλιοστά από το έδαφος. Weight distribution, δηλαδή κατανομή μαζών στο πίσω άξονα, είναι γύρω στον Άγγελο του Πάρκου, που είναι ο οδηγός μας, 54,1%. Και στο Μιχάλη του Χαριόπουλο είναι 53,3%. Το υλικό από το οποίο είναι κατασκευασμένο το πλαίσιο είναι χάλιβας, 43-40, μπορούμε να βάλουμε και 41-30. Αυτά είναι aerospace material, δηλαδή είναι χάλιβες υψηλής αντοχής, χρωμομολυβιονινούχοι, κάπως έτσι. Είναι gold drawn tube, δηλαδή ψυχρής έλασης. Θα τα κατασκευάσουμε μέσω laser cut, δηλαδή θα στείλουμε τις ολίγες, θα τους παραγγείλουμε κατά βάση από εξωτερικό, γιατί δεν μπορούμε να βρούμε διαδρομές στην Ελλάδα αυτές που θέλουμε, θα γίνει παραγγελία εθνική δηλαδή. Θα τις πάμε για laser cut, κοπή laser, μετά θα μπουν σε εκπαιδευτικό με τις σωλήνες, προκειμένου να δημιουργηθούν διάφορα hoops, τα οποία πρέπει να είναι ενιαία, και συνέχεια θα γίνει κόλληση. Αυτά από μένα. Λοιπόν, εγώ καταρχήν είμαι στην ομάδα του Mechanical Design, μαζί του Πατμιών του Σταύρο, που δεν σηκώνεται. Τέλος πάντων, και εμείς είμαστε τα δύο άτομα που ασχολούμαστε κυρίως με τον τελωτικό νομοθεσία, με τα πιο βαριά πράγματα, τέλος πάντων. Όχι, και άλλη βαριά πράγματα κάνουμε. Εμείς κάνουμε πιο εξατυχημένα, και όλοι κάνουμε σχέδια, αλλά εμείς κάνουμε πιο εξατυχημένα. Η στόχη της ομάδας μας είναι η μετάβαση από τη μελέτη στο σχέδιο. Όταν έχουμε τόσο πάνω μια μελέτη, ώστε μας να κάνει τη μελέτη των ψαλιδίων και των μελέτες ανάπτυξης, εμείς πρέπει να την υλοποιήσουμε. Δηλαδή, μας λέει σημεία στον χώρο, εμείς πρέπει να τα ενώσουμε κάπως, έτσι, να αφήσουμε εξαρτήματα να τα ενωθούν. Και μετά είναι η συναμονή του σχεδίου στον ενίο σύνολο για να δούμε αν συνεργάζονται αυτά τα πράγματα σωστά. Γιατί, ας πούμε, έχει τύχει, ξέρω εγώ, να χτυπάνε το ψαλίδι πάνω στη ζάτα. Δηλαδή, να έχουμε σχεδιάσει ωραία τις ζάτες ή να χτυπάει, ξέρω εγώ, η ρόδα να μην στρίβει, επειδή χτυπάει σε ένα σημείο του σασία, ας πούμε. Όλα αυτά τα σχεδιάζουμε εμείς, τα ενώνουμε όλα αυτά, τα ελέγχουμε ποιοτικά, ξέρω εγώ, να τα κάνουμε σωστά. Πιο συγκεκριμένα, τέλος πάντων, οι στόχοι, όταν πάμε να φτιάξουμε ένα κομμάτι, για να μην σας δώσω την ιδέα τώρα που το κάνουμε, είναι καταρχήν να τηρήσουμε μια σωστή γεωμετρία. Δηλαδή, όταν μας δίνουν κάποια σημεία, ας πούμε, αυτά πρέπει να τα τηρήσουμε. Πώς ενώνονται αυτά τα σημεία. Είναι σωστή συνεργασία με το EQM, γιατί μετά δεν είναι χρήσιμο το υλικό, το αντικείμενο, ας πούμε, να μην συνεργάζουμε σωστά. Είναι οι αντοχείς φορτίσεις. Όταν σπάσει κάτι θα μάξει, είμαστε πρώτοι που θα τρέξουμε. Είμαστε εμείς που έχουμε την ευθύνη, τέλος πάντων. Είναι η σωστή λειτουργία και η συμπεριφορά. Όταν, ας πούμε, έχουμε ένα αντικείμενο υποφόρτιση, αυτό τίνει, ας πούμε, δηλαδή, χρησιμοποιούμε αλουμίνιο. Το αλουμίνιο είναι ελαστικό. Μπορεί να αντέχει πολύ, αλλά είναι πολύ ελαστικό. Όταν, ας πούμε, το φορτίζουμε αρκετά, τίνει να παραμορφωθεί. Αυτό χαλάει, τέλος πάντων, την γωνία, ας πούμε, έστω. Όταν μας διαφέρει, κανονικό δεν μας διαφέρει το πράγμα. Χαλάει γωνίες, ας πούμε, λειτουργίας των εξαρτημάτων, χαλάει γωνίες της γεωμετρίας. Τα παιδιά έχουν κάνει τις μελέτες, ας πούμε. Ουσιαστικά κάνουμε κάτι που αντέχει όμως, αλλά δεν είναι τέλος πάντων στο όριο, ας πούμε, δίνει λάθος νούμερα. Χαλάει τη μελέτη της γεωμετρίας, ας πούμε. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα, η σωστή λειτουργία της συμπεριφορά. Είναι το χαμηλό βάρος άλλος ένας στόχος, είναι πολύ κακό αυτό το πράγμα, έτσι. Εντάξει, προσπαθούμε όσο να κόψουμε ακόμα και το τελευταίο γραμμάριο, ξέρω εγώ, να πούμε, γιατί εγώ σιγά σιγά μας 10 γραμμάρια, ας πούμε, μαζεύω. Είναι η κατασκευαστικότητα, δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις κάτι όταν δεν κατασκευάζουμε. Πρέπει να έχουμε και αυτό στον πάρτι. Και είναι και η εργονομία, να μπορείς κάτι να μπορεί να πει γύρω, να μπορεί να πει το χέρι σου, μην το γελάτε, γιατί είναι πολύ... Λοιπόν, σου πω τώρα κάποιες παραδείγματα, εγώ δεν θα μακρηγορήσω τέλος πάντων. Αυτό είναι το σύστημα της ανάλυσης, ένα κομμάτι του σύστηματος της ανάλυσης. Αυτό τώρα μπορεί να είναι αυτό το πίσω κομμάτι τέλος πάντων. Αυτό το μπροστινό. Ας πούμε, μπορείτε να δείτε τις λακάνες, το σκόφρυνα. Αυτό είναι στην κλίνη, το κάτω, εδώ πάνω δεν είναι το φως. Και αυτό είναι το πίσω μέρος τέλος πάντων. Εδώ πάνω είναι το ψαγίδια. Αυτό και όλο αυτό το πράγμα είναι. Και τα ουλεμά. Πολύ σημαντικό, ναι. Και αυτό το ουλεμά, άμα δεν έχουμε το ουλεμά, πρέπει να είναι αδεινό. Και θα σου πω τώρα παράδειγμα πάνω κάτι έχουμε κάνει. Αυτό λοιπόν είναι το upright, το μπροστινό. Το μπροστά αστερό, έτσι.
Λοιπόν, αυτό τέλος πάντων έχει μελετηθεί για να σχεδιαστεί, ας πούμε, σε CNC. Για να κοπεί σε CNC, μάλλον. Δεν προσπαθούμε να σχεδιαστεί για να είναι σιτό, τέλος πάντων. Η μελέτη του βασίζεται πάνω στο αλουμίνιο του νέου Β' φέξι. Αυτό είναι αλουμίνιο υψηλής ποιότητας, το οποίο είναι πολύ κοντά στο χάλιβα, είναι πολύ δυνατό. Και είναι aerospace αυτό. Τέλος πάντων, έχει αυτές που έχει ρωτά το τέτοιο το upright, ας πούμε, είναι τα λιτότητα της μιας Κάμπερ, που είχαμε κάνει, ας πούμε. Και επίσης υιοθετήσαμε φέτος, το οποίο δεν υπήρχε πέρσι, μεγάλα ρολεμάν, αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Εδώ πέρα, ας πούμε, παίρνει το ρολεμάν, μέσα είναι μια άξονα. Ενισχύουμε την ακαμψία με αυτό το τρόπο και το ρολεμάν, μπορούμε να θεωρήσουμε να κάνουμε, ενισχύουμε την ακαμψία του upright. Όταν, ας πούμε, έχεις εδώ μικρότερο ρολεμάν, έχεις μεγαλύτερα νεύρα εδώ πέρα. Τα νεύρα είναι πολύ ελαστικά. Το ρολεμάν, σε σχέση με τα νεύρα, είναι πολύ πιο άκαμπτο, πολύ πιο στήριο. Οπότε γι' αυτό επιλέξαμε πολύ μεγάλο άξονα. Πολύ μεγάλο ρολεμάν. Το πιο μεγάλο ρολεμάν με το πιο ελάχιστο βάρος το μπορούσαμε να βρούμε. Είναι, ξέρω εγώ, SKF είναι 0,15 κιλά, ας πούμε, πόσο είναι, 150 γραμμάρια. Ένα ρολεμάν, είναι πάρα πολύ ελαφρύ. Και ταυτόχρονα, όταν έχει μεγάλο άξονα, είναι καλό στην κάμψη. Όταν έχει μεγάλο ρολεμάν εδώ πέρα, έχει παχύ άξονα, είναι καλό στην κάμψη. Επίσης, είναι μεγάλη σημασία να πάρουμε αυτόν τον τυχαίο άξονα. Ο άξονας τον ακούνε πάρα πολύ εύκολα. Αυτός λοιπόν είναι ο άξονας τέλος πάντων του τροχού. Είναι και αφοσιασμένος για να κοπεί σε CNC με το ίδιο αλουμίνιο, 70-75, αυτό είναι λάθος το 76. Και φέτος λοιπόν στον άξονα έχουμε κάνει το εξής. Είναι 3 σε 1, είναι άξονας, μάλλον 4 σε 1, είναι άξονας, είναι λίμνη. Εδώ πέρα μπαίνουν οι βίδες τέλος πάντων του ζώνια του τροχού. Εδώ πέρα πάνω θα συζητήσουμε μετά είναι το φρένο. Αυτό είναι το φρένο. Και εδώ πίσω, αυτό είναι το πίσω σημείο, αυτό μπαίνει ο πηλιοφόρος τέλος πάντων, είναι το center joint. Είναι ο σύνδεσμος τέλος πάντων σταθερής ταχύτητας, αυτό το λεγόμενο. Είναι πίσω άξονα αυτό. Το μπροστά δεν έχει. Και με αυτό το σχεδιασμό κοιτώνουμε, βέβαια, γίνεται πιο ακριβό το υλικό, πιο δύσκολο να το βρει, αλλά γινόταν πάρα πολύ βάρος. Γινόταν και ξέχασα να πω και εδώ πέρα η βίδα, αυτό δεν είναι σχεδιαστή. Εδώ πέρα μπαίνει μια βίδα η οποία δεν είναι το πίσω του λεμμάτου και κουκκώνει άξονα. Εδώ πέρα λοιπόν εξελίσσεται πάρα πολύ, γιατί δεν κάνει ξεχωριστά κομμάτια, είναι όλο ενιαίο. Γιατί πέρυσι ήταν αυτό το πράγμα ξεχωριστό, ο άξονα ξεχωριστό και το σέβε ξεχωριστό, ας πούμε. Οπότε είχαμε βίδες μέσα, είχαμε ιστορίες, είχαμε. Οπότε εδώ έγιναν πολλά πράγματα. Και το δισκόφρονο, έχουν κάνει στο δισκόφρονο φέτος, δεν είναι ακριβώς καινοτομία, απλά είναι μια τέλος πάντων διαφορετική προσέγγιση. Εδώ πέρα, άμα ξέρετε όσο έχει τη μηχανή, τέλος πάντων, αυτό είναι floating disk. Δεν δένει, αυτό είναι έτσι ακριβώς. Πώς δηλαδή, ας πούμε, όπα, εδώ η λίμνη, αυτό είναι κάθε ακριβώς εδώ. Και είναι σχεδιασμένο για να κουμπίουμε με χάλιβα, ας πούμε, από χάλιβα με ήλιο, που είναι πολύ λεπτό. Και το μπροστά είναι λίγο πιο μεγάλο από το πίσω, έτσι. Λοιπόν, και επίσης είπα πριν ότι κάνουμε και ανάλυση. Θα σας φέρω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Πάντων, αυτή είναι το upright πάλι μπροστινό σε κατάσταση 1/3 του κύκλου, με maximum φόρτιση. Παίρνουμε πάντα σε ακραίες περιπτώσεις, δηλαδή οι οποίες σχεδόν πάντα δεν τις πιάνεις ποτέ, ή έστω τις πιάνεις πολύ στιγμιαία. Απλά παίρνεις το worst case scenario. Εδώ ας πούμε γραφτούμε το upright. Αυτό είναι διάγραμμα του stress. Όχι, είναι του τελεστή ασφάλειας. Το τελεστή ασφάλειας ουσιαστικά είναι το στρες το οποίο είναι μέχρι το όριο της ελαστικής περιοχής. Εμείς δουλεύουμε μέχρι την ελαστική περιοχή. Δεν θέλουμε όταν περάσουμε την ελαστική περιοχή του σπιτικού μετά εσείς παραμορφώνετε λίγο μόνιμα. Δεν θέλουμε αυτό το πράγμα. Οπότε τα μεγαπασκάλ τέλος πάντων, δεν ξέρω τι ας πούμε, είναι το όριο της τελεστής ασφαλείας, όμως αυτό είναι το όριο της ελαστικής περιοχής προς το maximum στρες που έχουμε. Οπότε εδώ πέρα δουλεύουμε πώς κατανέμονται οι φορτίσεις, οι πόλεις του περιοχής έχουν μεγαλύτερα στρες. Τότε τέλος πάντων φορτίσεις. Με βάση λοιπόν αυτό μελετάμε. Ας πούμε αυτό το σημείο έχει ελάχιστες φορτίσεις. Βέβαια αυτό δεν το έχουμε κόψει, γιατί όταν κόψει αυτό το πράγμα, μπορούσαμε να το κόψουμε να το μικρύνουμε, γιατί αυτό το περιουσιαστικό φορτίσεις. Όταν το κάνεις αυτό το πράγμα, μετά έχει μεγαλύτερο displacement το λεγόμενο. Το displacement είναι αυτό το πράγμα. Έχει μετατόπιση σε υψηλό φορτία, δηλαδή χάνεις τέλος πάντων κάπερ γωνίες. Εμείς έχουμε συγκεκριμένο το ελαστικό, ας πούμε, έχει συγκεκριμένες γωνίες κάπερ, μπορεί να πάει που θέλει. Τα παιδιά έχουν κάνει μια συγκεκριμένη μελέτη, οπότε εμείς πρέπει να δουλεύει το πράγμα σε συγκεκριμένα όρια. Οπότε εδώ πέρα μπορούμε να δούμε όσο προς τον άξονα με στους τροχούς, τον Z, ας πούμε, που λέμε εμείς, μπορούμε να δούμε τη μετατόπιση. Εδώ βλέπεις είναι το ελάχιστο, είναι το μέση. Αν μετρήσεις από αυτά τα σημεία τα point, ας πούμε, των ψαλιδιών,
Και εδώ κάνει τη διαφορά. Πρώτα πόσες μοίρες κάνεις στο maximum όριο. Έχουμε πάρει από την ανάπτυξη, τα παιδιά της ανάπτυξης, σε συγκεκριμένο νούμερο, λεπτό, μία πόσο. Και λέμε ότι όλο το σύστημα πρέπει να χάνει τόσο στο όριο. Οπότε εμείς πρώτον, το βασικό είναι ότι κάνουμε μια μελέτη για να μην σπάσει αυτό που σχεδιάζουμε. Και δεύτερον είναι για την φόρτιση αυτή που παίρνει, για να μην σπάσει, να χρειάζεται τέλος πάντων να έχει. Να πρέπει να έχει το συγκεκριμένο της placement, για να μην χαλάει γεωμετρία. Καμία φορά, κρατάμε πολύ μεγάλες θέσεις. Ας πούμε, αυτό έχει 1,62, εντάξει, πολύ χαμηλός βέβαια, αλλά θα μπορούσε να πάει και 1,4, δηλαδή 1,3, αλλά χωρίς να έχουμε πρόβλημα, τέλος πάντων. Απλά είχαμε μεγάλες θέσεις. Τέλος πάντων, εγώ τελείωσα. Ασχολείται με τη μελέτη και το σχεδιασμό οποιοδήποτε στοιχείου βρίσκεται μέσα στο cockpit και με το οποίο έρχεται σε επαφή ο οδηγός, κάθισμα, πετάλια, τιμόνι, DAS, οτιδήποτε. Πρέπει να βρισκόμαστε σε συνεχή επαφή με το τμήμα του σασί, ώστε να βρούμε την τέλεια θέση του οδηγού μέσα και εργονομικά, αλλά και όσον αφορά τα γεωμετρικά στοιχεία. Γιατί ο οδηγός είναι το πιο βαρύ τμήμα στο ασύγκλητο αυτοκινήτου. Επομένως, οποιαδήποτε αλλαγή στη θέση του οδηγού έχει τρομερά μεγάλες επιπτώσεις. Όσον αφορά το σχεδιασμό του τιμονιού, μελέτησα πολλά τιμόνια από φορμουλοειδή ουσιαστικά αυτοκίνητα και από αυτοκίνητα Λεμάν, τα οποία είναι σχεδιασμένα ώστε να είναι εργονομικά όσο πιο φιλικά γίνεται στον οδηγό, γιατί ο οδηγός πλανώνει σε κύρια πολλές ώρες. Μελέτησα κίνηση χεριών και δαχτύλων, μεταβάτης, τους κανονισμούς του ΕΦΣΑΕ όσον αφορά τις διαμέτρους, τη θέση του νομιού πρέπει να έχει μέσα στο cockpit και όσον αφορά την καταπώνηση που πρέπει να αντέχει το τιμόνι και είναι η αντίστοιχη εισαγωγή ΦΕΑ για την βελτιστοποίηση του σχεδίου, για κλίπερ, να βελτιώσουμε βάρος και τέτοια πράγματα. Αποτέλεσμα, ένα τιμόνι, ένα κομμάτι από αλουμίνιο CNC, τα FX πονάμε ακριβώς δεξιότητα, το οποίο έχει housing και ζωτάει συνεμετρίας που βοηθάει πολύ στο packaging, έτσι δεν χρειάζεται να έχουμε μεγάλο DAS από πίσω, θέμα templates. Η βάση του τιμονιού που βιδώνει πάνω στο quick release είναι και βάση των paddles. Paddles έχουμε δύο για τις ταχύτητες upshift και downshift, ανέβασε και κατέβασε, και δύο συμπλέκτες. Οι δύο συμπλέκτες χρησιμοποιούνται για την τέλεια εκκίνηση. Είναι συνδεδεμένοι παράλληλα. Να ξεκινήσεις, κρατάς τον έναν στο σημείο απεμπλοκής και τον άλλον με τον άλλο κάνεις πλήρη απεμπλοκή. Όταν σβήσεις τα φανάρια, αφήνεις τον έναν εντελώς και μετά με το που γίνει λίγη απεμπλοκή αφήνεις και τον άλλον. Επομένως, η όλη διαδικασία του πατιναρίσματος γίνεται με δύο πολύ γρήγορες κινήσεις. Δύο ποδεσιόμετρα για τον έλεγχο traction control, το τμήμα electronics και της κατανομής των φρένων, σε ένα κάρμπον, και έχουμε φτάσει στο 1,5 κιλό. Τα δημόνια της Φόρμουλα 1 ζυγίζουν περίπου 1 κιλό, αλλά είναι όλα κατασκευασμένα από κάρμπον και τα κομμάτια. Μας ήταν δύσκολο να φέρουμε το κάρμπον. Το τελικό σχέδιο μπροστά είναι αυτό. Φαίνεται τη τηλεμετρία, φτάσει τη τηλεμετρία μέσα στο τιμόνι. Αυτό είναι το πίσω κομμάτι. Αυτό είναι τα paddles, η βάση. Exploded view του τιμονιού, όλα τα επιμέρους στοιχεία του. Τα πετάλια. Όσον αφορά τη μελέτη, το σχεδιασμό των πεταλιών, μελετήθηκε η κίνηση του ποδιού και πολλά πετάλια σε φορμουλοειδή οχήματα. Τα πετάλια σε εμάς δεν είναι hanging, δηλαδή δεν κρέμονται όπως κρέμονται στα περισσότερα αυτοκίνητα. Αλλά η έδρασή του βρίσκεται κάτω στο πάτωμα, επομένως η άξονα της περιστροφής του ποδιού και του πεταλιού είναι ίδια. Προφανώς, μελέτη κανονισμού για τη θέση που πρέπει να βρίσκονται μέσα στο σασί, τι γωνίες παίρνουν τα πόδια του οδηγού και τέτοια πράγματα, και
Επίσης, τι φορτία πρέπει να αντέχουν τα πετάλια όσον αφορά τα φρένα περισσότερο, γιατί το γκάζι δεν έχει τόσα φορτία. Αποτέλεσμα πάλι τα πετάλια από πλάκες CNC, πλάκες αλουμίνιου σε CNC, εύκολη χρησιμότητα της θέσης τους, έχουν raising point στις 10 μοίρες, δηλαδή όταν αφήσει κάποιος το γκάζι το φρένο, το πόδι βρίσκεται στις 10 μοίρες, το οποίο βολεύει οικονομικά. Επαφή μόνο στη μύτη και στην πτέρνα για τέλειο έλεγχο. Support για την μύτη και τη πτέρνα του ποδιού. Βάρος 1 κιλό ουσιαστικά όλο το ασέμι. Το μπρος τμήμα. Πίσω. Το κάθισμα. Για την κατασκευή του καθίσματος, ο οδηγός μπαίνει μέσα στο αυτοκίνητο στη θέση οδήγησης, που ουσιαστικά δηλαδή κρατιέται στον αέρα μέσα στο σασί και μπαίνει από πίσω μια σακούλα ουσιαστικά, την οποία γεμίζουμε με αφρό πολυουρεθάνης, ο οποίος αφρός παίρνει το σχήμα όλου του cockpit και της πλάτης του οδηγού. Τέλειο εργονομικά και το καλό και αυτό γίνεται με κάρμπον. Ο αφρός μέσα στο κάθισμα λειτουργεί ως θερμομονωτικό υλικό και βοηθάει πολύ στη συνεργασία με το firewall. Διαφορετικό κάθισμα για κάθε οδηγό, δηλαδή άλλο κάθισμα θα εγώ, άλλο θα έχει ο Άγγελος, για πλήρη εργονομία και επειδή το κάθισμα όταν σφίξουν οι ζώνες του οδηγού ουσιαστικά ο οδηγός στηρίζεται στο κάθισμα και το κάθισμα στηρίζεται στο cockpit, επομένως δεν χρειάζεται καμία παραπάνω έδραση και η αλλαγή του καθίσματος κατά τη διάρκεια αλλαγής οδηγών στο διαχωρισμό του endurance είναι υπόθεση δευτερολέπτου. Βγάζεις. Τώρα, το κομμάτι της τηλεμετρίας, αν και είναι μέσω τμήματων electronics, αποφασίστηκα να το παρουσιάσω εγώ, γιατί είχα κάποια σχέση με τη συγκεκριμένη τηλεμετρία και το σύστημα από την ασχόλησή μου με το κάθε 10 χρόνια. Η τηλεμετρία ουσιαστικά είναι ένας εγκέφαλος που καταγράφει δεδομένα από σένσορες την ώρα της οδήγησης και τα αποθηκεύει αυτά τα δεδομένα σε συνάρτηση με τον χρόνο. Και από τον εγκέφαλο παραβάμε εμείς τα δεδομένα στο κομπιούτερ και κάνουμε μελέτη. Η τηλεμετρία μας είναι ένας εγκέφαλος AIM-EVO3, το Micron 3 DAS και το ResStudio 2 software της SAFE, ιταλικά όλα αυτά. Καλή θεωρητικά εταιρεία, δεν ξέρω, δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ αν την εταιρεία, δεν ξέρω αν υπάρχουν όλες πολύ πιο καλές. Ο περισσότερος κόσμος αυτή χρησιμοποιεί. Οι sensors που έχουμε είναι για ταχύτητα, τις στροφές του κινητήρα, δύο G-sensors, εντάξει, longitudinal, oil pressure, υγρασία νερού, TPS, STS, 4 MDT για τις αναρτήσεις και infrared lap time. Φαίνεται κύκλωμα, στη μέση του εγκέφαλου, στο τάση και όλοι οι υπόλοιποι sensors. Με τα δεδομένα που παίρνουμε από τον αισθητήρα speed και τους τρεις sensors, φτιάχνουμε ουσιαστικά με δεδομένα απόστασης και επιταχύσεων, φτιάχνουμε ένα πρωτοτυπικό σχέδιο πίστας και με το που φτιαχτεί αυτό το σχέδιο έχουμε διαγράμματα τα οποία αντιστοιχίζουν την ταχύτητα σε σχέση με τον χρόνο αλλά και σε σχέση με την θέση που βρίσκεται το όχημα στην πίστα. Δημιουργούμε τα διαγράμματα αυτά, τα μελετάμε, αντιστοίχηση feedback οδηγών με τα δεδομένα της τηλεμετρίας, βρίσκουμε αν υπάρχουν αποκλήσεις, αν είναι οδηγικό λάθος, αν είναι λάθος στο στήσιμο του σασί, γίνονται αντίστοιχες αλλαγές. Και συνεχώς, στο επόμενο etap το ίδιο και ξανά και ξανά, μέχρι να καταφέρουμε το τέλειο χρόνο. Την ώρα της οδήγησης, η DAS δείχνει αυτά τα συγκεκριμένα πράγματα, ταχύτητα η οποία δεν έχει sensor αλλά υπολογίζεται από τις στροφές και τα χιλιόμετρα. Alarms, split times, χρόνους, διάφορα. Τα βασικά, δεν αν και περισσότερα δεν μπορούμε να τα ακολουθήσουμε. Που ασχολούνται με τα κινητήρα είναι αρκετά λίγο.
είναι ο Δόκος ο Αλέξανδρος, ο Δόκος ο Νίκος και ο Πατσιάωρος ο Ηλίας. Θα μιλήσουμε λίγο για τους κανονισμούς που διέχουν την κινητήρα. Έχουμε ένα πολύ βασικό, πρέπει να είναι τετράπτωνος κινητήρας με συνολικό όγκο έως τα 610 κυβικά. Εμείς το μοντέλο που χρησιμοποιούμε είναι ένα RO6 Yamaha 2003-2005. Υπάρχει ένας βασικός περιορισμός στην εισαγωγή του αέρα που βάζουμε στην κινητήρα. Πρέπει να περνάει όλος αυτός ο αέρας από μια διαδρομή 20 χιλιοστών. Μια συγκεκριμένη διάταξη εισαγωγής, δηλαδή δεν μπορούμε να βάλουμε όπως θέλουμε τα διάφορα συστήματα. Πρώτα θα πει πεταλούδα, μετά θα πει ο περιοριστής των 20 χιλιοστών και μετά το engine, λένε και γαράμε. Υπάρχουν περιορισμοί στην γεωμετρία στο που θα πει εισαγωγή και εξαγωγή. Όρια στον ήχο που παράγει εξάτμιση είναι 110 δεσιμπέλ. Και για όσους ρωτήσουν για το αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε turbo compressors και την τελευταία πρόταση στα περιόδια, πρέπει να σχεδιαστούν και να κατασκευαστούν από εμάς όλο το κομμάτι του turbo compressor. Το κομμάτι του κινητήρα αποτελείται από πολλούς τομείς. Ίσως το μεγαλύτερο είναι αυτό της εισαγωγής και της εξαγωγής, με τα διάφορα συστήματά τους. Το σύστημα λίπανσης ουσιαστικά είναι η μεγαλύτερη μετατροπή που έχει γίνει στο κινητήρα. Το σύστημα καυσίμου και ψήξης είναι αρκετά κοινότυπα συστήματα για ένα αεροσκαραϊκά. Μπορούμε να τα βρούμε παντού και είναι κλασικές λύσεις. Και φυσικά το σημαντικότερο κομμάτι όσον αφορά την απόδοση ενός κινητήρα είναι το πρόγραμμα και η δυναμομέτρηση του κινητήρα. Ξεκινάμε λοιπόν στην εισαγωγή και στην εξαγωγή. Το πρώτο κομμάτι που σχεδιάζουμε είναι ο περιοριστής. Είναι ένα συγκλίνον και αποκλίνον αγωγός, ο οποίος στη μέση του έχει τα 20 χιλιοστά που είπαμε και πριν. Έχουμε βάλει διάφορα μοντέλα. Πάρει κάποια από τα μοντέλα βρίσκονται στην πρώτη σειρά. Τα ελέγχουμε σε CFD με σκοπό την ελαχιστοποίηση των απολειών πίεσης που έχουμε μέσα από τα 20 χιλιοστά. Στη δεύτερη σειρά παρουσιάζονται στατικές πιέσεις σε κάθε ένα από τα μοντέλα και κάτω παρουσιάζονται ταχύτητες. Ουσιαστικά από αυτά τα δεδομένα βγάζουμε για διαφορετικές γωνίες και μήκη των αγωγών ένα πολύ βασικό διάγραμμα που είναι της ολικής πίεσης με βάση το μήκος. Αυτά είναι τα καλύτερα μοντέλα που έχουν προκύψει από όλη τη μελέτη και όπως βλέπετε εδώ είναι οι απώλειες που βγαίνουν από αυτό. Επίσης εξετάζουμε αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι του περιοριστή, το οποίο είναι η είσοδος του αέρα μέσα στον περιοριστή και ονομάζεται το λεγόμενο melt mouth. Σχεδιάζουμε για διαφορετικές γωνίες τόξων και για διαφορετικά ρο. Προφανώς η καλύτερη λύση βρίσκεται στις 90 μοίρες άνοιγμα και ένα μεσαίο ρο 8 χιλιοστά. Αυτή είναι μια γενική φωτογραφία του περιοριστή. Εδώ, όπως βλέπετε, βρίσκεται ελάχιστη διαδρομή. Αυτός είναι ο συγκλίνος και αυτός είναι ο αποκλίνος. Αφού λοιπόν τελειώσουμε με τον περιοριστή, πάμε στο μεγαλύτερο και πιο σημαντικό κομμάτι της εισαγωγής και της εξαγωγής, που είναι το πρόγραμμα της Ricardo. Είναι ένα αεραστομηχανικό και θερμοδυναμικό πρόγραμμα προσομοίωσης κινητήρων εσωτερικής καύσης. Ουσιαστικά το περιβάλλον που είναι αυτό εδώ και πώς είναι αυτή η διαδικασία. Φτιάχνουμε αρχικά σε τούτη περιβάλλον το μοντέλο μας. Βάζουμε όσα περισσότερα χαρακτηριστικά γεωμετρικά, θερμοδυναμικά, ρευστομηχανικά μπορούμε μέσα σε αυτό το μοντέλο, να βάλουμε σε αυτό το μοντέλο.
Και όλα αυτά βγάζουν ένα συγκεκριμένο output, το οποίο είναι μεγάλο σε όγκο, αλλά κρατάμε τα πιο σημαντικά στοιχεία που είναι η εργομετρική απόδοση, η υποδύναμη και η ροπή του κινητήρα. Και από αυτά τα δεδομένα, τα γεωμετρικά, αλλάζουμε κυρίως τα μήκη και τους διαμέτρους των αφυλών εισαγωγής και εξαγωγής, με σκοπό να επιτύχουμε μια αύξηση της αμυλομεσαίας ροπής, η οποία χρειάζεται του διαγωνισμού. Και από αυτό το πρόγραμμα βγαίνει ουσιαστικά και η γεωμετρία της εισαγωγής και της εξαγωγής. Αυτή είναι η καμπύλη της ροπής. Είναι ενός παλιότερου μοντέλου. Το τελικό μοιάζει με αυτό. Είναι δηλαδή την ίδια μορφή. Βγάζει 65 μικρόμετρα στις 7.500 στροφές. Εδώ είναι η ροπή της είναι η υποδύναμη κινητήρα. Τα τελικά σχέδια έχουν παρόμοια μορφή. Απλά φτάνουν τα 85 άλογα από τις 10.000 στροφές και μετά. Και έχοντας λοιπόν όλα τα στοιχεία από το Ρικάρντο, προχωρούμε στην προσωμείωση CFD ολόκληρου assembly της εισαγωγής και στην κατασκευή τους. Προσέχουμε όμως κάποια βασικά στοιχεία, το οποίο είναι να συναμολογούνται εύκολα, να έχουμε μικρό όγκο στο πλένο για να κρατήσει καλά επίπεδα για απόκριση του δαχτυλιού. Έχουμε την αξιοποίηση τιμάτων πίεσης για την επίτευξη καλύτερης εργομετρικής απόδοσης και υποδύναμης. Και τέλος, προσέχουμε μια προσπάθεια προσαρμογής όγκων τύπου Helmholtz Resonator, τα οποία βοηθάνε στην αύξηση της εργομετρικής πλήρωσης του λίνθου και στη μείωση του θορύβου που παράγει εισαγωγή. Από εκεί και πέρα φτιάχνουμε κάποια assemblies, τα οποία τα βάζουμε σε CFD και έχοντας ως σκοπό την ελαχιστοποίηση πάλι των απολειών. Είναι πολύ βασικός παράγοντας για απώλειες που δημιουργούνται από την εισαγωγή και τη σωστή πλήρωση όλων των αυλών. Έχουμε δύο διαφορετικά μοντέλα πάνω κάτω. Εδώ δείχνουμε τις πιέσεις του πρώτου μοντέλου, τις ταχύτητες, και ένα διαφορετικό μοντέλο κάτω, πάλι πιέσεις και ταχύτητες. Σχεδιάζουμε και την εξαγωγή με τα αποτελέσματα που έχουμε πάρει από το Ρικάρντο, με τα μήκη και τις διαμέτρους που έχουμε, με βασικό γνώμονα το καλό packaging και να μην ξεπεράσουμε το όριο των 110 δεσιμπέλ. Από εκεί και πέρα, τελειώνει η εισαγωγή-εξαγωγή. Πάμε στο σύστημα λίμανσης που είπαμε και πριν ότι είναι η μεγαλύτερη μετατροπή που έχει γίνει. Έχουμε αλλάξει από υγρό σύστημα σε ξηρό. Ουσιαστικά έχουμε πάρει τον όγκο του υγρού κάτω από το κινητήρα, τον έχουμε μεταφέρει σε ένα εξωτερικό δοχείο λαδιού. Αυτό πώς το κάνουμε? Βάζουμε δύο νέες αντιλίες τύπου Scavenge που παίρνουν το λάδι μέσα από το κινητήρα και τον αποθέτουν σε αυτό το δοχείο και χρησιμοποιούμε την βασική αντλία που έχει ο κινητήρας μέσα για να πάρουμε το λάδι από αυτό το δοχείο και να το θεσάρουμε μέσα στο κινητήρα. Και γίνεται και κάποια μετατροπή σε σωληνώσεις και φύγεις για να για το fuel system, όπως είπα και στην αρχή, ένα κοινό σύστημα. Χρησιμοποιούμε νέα μπέκ παροχής καυσίμου σε διαφορετική θέση. Καινούργιο ρεζερβουάρ με σκοπό την αντιμετώπιση των επιταχύνσεων προς οποιαδήποτε κατεύθυνση και να κρατάμε σταθερή παροχή και πίεση. Και έχουμε μια καινούργια θέση στον εξόδου περιστήμης και το σύμφωνα με τους περιορισμούς. Για το σύστημα ψήξης,
χρησιμοποιούμε 2 μικρότερα από το 6 ψυγεία για με σκοπό να βοηθήσουμε το αεροπάγκας του μονοθεσίου και την αρχιστοποίηση του χώρου σε Cyberport. Η κίνηση του νερού γίνεται με 2 ηλεκτρικές αντλίες, οι οποίες ελέγχονται από το dashboard, την ανεξάρτητη του κινητήρα, και φυσικά τοποθετούμε κάποιο βεντιλατέρ όπως πάντα πίσω από το ψυγείο για καλύτερη απαγωγή της θερμοκρασίας. Και ουσιαστικά, εφόσον υπάρχει ο οικονομικός παράγοντας, μπορούμε να ασχοληθούμε και με τα εσωτερικά του κινητήρα για σίγουρη αύξηση της υποδύναμης. Αυτά είναι αλλαγή πλάτας κεφαλής ή αλλαγή πιστονιών για αύξηση του συντελεστή συμπίεσης, με αποτέλεσμα μεγαλύτερη υποδύναμη, ελάφρωμα του συντροφάτου για ταχύτερη αύξηση στροφών, λογική εξέλιξη στους απλούς για μείωση των απολειών πίεσης, όπως και το τελευταίο μετατροπή των βαμβίνων για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Και το τελευταίο και σημαντικότερο κομμάτι του κινητήρα είναι ο έλεγχος από την ηλεκτρονική μονάδα διαχείρισης του η οποία έχουμε εργαστεί 2 και ίσως βάλουμε την 3 στο καινούργιο. Ρυθμίζουμε κάποιες παραμέτρους όπως η διέγχυση του καυσίμου, ο κρεμισμός ανάπτυξης και άλλα, συναρτήσει παραμέτρων όπως το φορτίο, η θερμοκρασία, η λειτουργία, η πίεση της αγωγής, με σκοπό τη σωστή και αποδοτική λειτουργία του κινητήρα. Αριστερά παρουσιάζεται μια εικόνα από το δυναμόμετρο της Powertronic, του καφετζή, και εδώ είναι η δυναμομέτρηση και τα πραγματικά αποτελέσματα του κινητήρα. Ευχαριστώ. Γεια σας, παιδιά. Ονομάζομαι Δελάκης ο Κοντίνος. Είμαι υπεύθυνος του τμήματος Electronics. Η ομάδα μας αποτελείται από 4 άτομα. Είμαστε όλοι μηχανολόγοι. Είμαστε εγώ που είμαι ο team leader, ο Αδάμος Ιωαννίδης, ο Βασιαούρας Ηλίας και ο Παναγιώτης Δημήτρης. Τι κάνουμε στο τμήμα Electronics? Κάνουμε το ηλεκτρονικό μέρος του αυτοκινήτου. Το αυτοκίνητο δεν φτάνει να έχει μηχανή, να έχει φοβερό σασί, να έχει οτιδήποτε. Πρέπει να έχει και ρεύμα στο κινητήρα για να μπορεί να κάνει ανάπτυξη και να κυκλοφορήσει. Κάνουμε τον ηλεκτρονικό έλεγχο δεχτήτων. Υλοποιούμε ουσιαστικά, βοηθάμε στην υλοποίηση του καταλόγου και τη τηλεμετρία. Και έχουμε και την ηλεκτρονική διαπαφή του οδηγού με το όχημα. Δηλαδή, ουσιαστικά ο οδηγός πρέπει να παίρνει κάποιες πληροφορίες από το όχημα για το πώς λειτουργεί και σε τι κατάσταση βρίσκεται και ανάλογα να παίρνει αποφάσεις. Δηλαδή, άμα ανέβει η θερμοκρασία να ανάψει κάποια αντιλία, κανονιστήρα. Λοιπόν, πρώτο μέρος, καλωδίες του αυτοκινήτου. Ουσιαστικά στόχος μας είναι η πλήρης λειτουργικότητα του οχήματος με το ελάχιστο δυνατό βάρος. Σχεδιάζουμε όλη την καλωδίωση του εξόδα που λέμε με στόχο να ελαχιστοποιήσουμε το βάρος. Οι μπαταρίες που χρησιμοποιούμε είναι λιθίου, φωσφορικού άλατος του σιδήρου. Είναι νέα τεχνολογία η οποία είναι το 1/3 του βάρους από τις κλασικές μπαταρίες των αυτοκινήτων. Με πολύ καλύτερα χαρακτηριστικά όσο αφορά τον κύκλο φόρτισης και εκφόρτισης. Έχουμε jump start για μείωση της απαιτούμενης χωρητικότητας της μπαταρίας. Κατά τη διάρκεια του διαγωνισμού χρειάζεται πολλές φορές να ανάψουμε το αυτοκίνητο να κάνουμε 10 μέτρα να πάμε στο επόμενο αξιολόγηση, επόμενη αξιολόγηση και να σταματήσουμε πάλι τη μηχανή. Αυτό σε μια κανονική μπαταρία, γιατί δεν προλαβαίνει να φορτιστεί, ουσιαστικά την φτύρει και τελειώνει η μπαταρία. Γι' αυτό έχουμε βάλει jump start, όπου έχουμε μια εξωτερική μπαταρία με την οποία δεν υπερέχουμε στο αυτοκίνητο και έχουμε έτσι το βάρος της μπαταρίας που χρειάζεται μέσα. Τέλος, έχουμε τοποθετήσει τους απαραίτητους διακόπτες ασφαλείας από τους κανονισμούς της FCE. Πρέπει το αυτοκίνητο να έχει πάρα πολλούς διακόπτες ασφαλείας, γιατί πάνω από όλο ο συνδυασμός γίνεται για να είναι ασφαλής ο οδηγός. Υπάρχουν over travel switches στα φρένα, άμα χάσει τα φρένα. Υπάρχει μπουντόν μέσα το οποίο κλείνει την παροχή σε όλα τα ηλεκτρονικά του αυτοκινήτου για να σταματήσει το αυτοκίνητο άμα υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει εξωτερικός. Λοιπόν, ηλεκτρονικός έλεγχος ταχυτήτων. Η αλλαγή ταχυτήτων γίνεται με πάντες. Τα πάντες σας τα παρουσίασε ο Βιτάλης, πώς είναι τοποθετημένα πίσω από το τιμόνι. Ουσιαστικά για να επιταχύνουμε τις αλλαγές ταχυτήτων, κάνουμε έτσι κάτι. Δεν χρειάζεται ο οδηγός να πατήσει τον συλλέκτη. Ωστόσο, απλά πατάει το κουμπί για την αλλαγή ταχυτήτων. Εμείς στέλνουμε μια εντολή στην ECU, κόβεται η ανάφλεξη και συντονίζουν τις στροφές, οπότε μπαίνει η επόμενη ταχύτητα καρφωτή ουσιαστικά. Έτσι, έχουμε πολύ γρήγορες αλλαγές ταχυτήτων σε τάξη 150 μιλισεκόντ. Έχουμε προγράμματα manual και acceleration, τα οποία είναι ουσιαστικά
Το manual είναι για μέσα στον αγώνα, όπου ο οδηγός επιλέγει πότε θα αλλάξει ταχύτητες. Και το acceleration είναι για το event του acceleration, όπου γίνονται αλλαγές στην καλύτερη θέση από άποψη στροφών, ώστε να έχουμε τη μέγιστη επιτάχυνση. Πλεονεκτήματα του ηλεκτρονικού έλεγχου ταχυτήτων. Ουσιαστικά επιτυχάνουμε πιο γρήγορες ταχύτητες αλλαγές ταχυτήτων. Ο οδηγός δεν χρειάζεται να σκέφτεται πώς θα αλλάξει ταχύτητα, να πατήσει συμπλέκτη ή οτιδήποτε, γίνονται όλα αυτόματα. Τα χέρια του οδηγού μένουν μόνιμα στο τιμόνι, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να παίρνει ο οδηγός στις στροφές χωρίς να μπερδεύεται ότι πρέπει να αλλάξει ταχύτητα εκείνη τη στιγμή οτιδήποτε. Και έχουμε σταθερά τη βάση επίδοση στο acceleration event. Έχει αλλάξει λίγο η διαφάνεια από αυτή που είχα τελικά, γι' αυτό λίγο μπερδευτεί. Λοιπόν, έχουμε πάντες πίσω από το τιμόνι, έχουμε γραμμικό επενεργητή, ουσιαστικά ένα ποινίο το οποίο είναι συνδεδεμένο πάνω στο γυρολόγιο του κινητήρα και αλλάζει ταχύτητες. Έχουμε ηλεκτρονικά ισχύως ανεπτυγμένα e-taus, δηλαδή τα έχουμε σχεδιάσει και τα έχουμε κατασκευάσει εμείς. Και έχουμε και ο έλεγχος των ανταλλαγών ταχυτήτων, γίνεται με το προληπτή που έχουμε προγραμματίσει εμείς και έχουμε σχεδιάσει όλο το ταχύτητα. Μετά τα μήνυμα τηλεμετρία στα παρουσίαση ο Μιχάλης, κάνω λίγο πιο γρήγορα γιατί μετά θα δείξουμε ρέντερ του μονοθεσίου. Γι' αυτό μείνετε, με συγχωρείτε να φύγετε. Λοιπόν, σας τα είπε ουσιαστικά η τάχη. Ουσιαστικά σχεδιάζουμε επίσης παράλληλα ένα καινούργιο data logger δικό μας, το οποίο έχει περισσότερα κανάλια για να έχουμε μεγαλύτερη ευελιξία όσο αφορά τις εισόδους που θέλουμε. Διότι η τηλεμετρία design έχει το μειονέκτημα ότι οι αισθητήρες πρέπει να είναι συμβατοί με τη συγκεκριμένη τηλεμετρία. Το αποτέλεσμα είναι να αυξάνεται το κόστος κάποιους αισθητήρες, ενώ μπορούμε να το μειώσουμε αν χρησιμοποιήσουμε δική μας τηλεμετρία που να τους συνδέσουμε πάνω άλλους εμπορικούς οι οποίοι είναι πιο οικονομικοί. Η καταγραφή γίνεται σε κάρτα μνήμης SD. Και τέλος, η ηλεκτρονική διαγραφή του οδηγού με το όχημα. Ουσιαστικά γίνεται παρακολούθηση και καταγραφή των κέριων συνιστοσών του οχήματος, θερμοκρασίες λαδιού, θερμοκρασίες εισαγωγής κλπ. Γίνεται ενημέρωση του οδηγού σε περίπτωση σφαλμάτων. Αν έχουμε υψηλή θερμοκρασία κινητήρα ή χαμηλή στάθμη μπαταρίας, για παράδειγμα χάρη. Επίσης, γίνεται αυτόματα κάποιες αλλαγές στο όχημα, δηλαδή, αν έχουμε χαμηλή στάθμη μπαταρίας, ρυθμίζουμε το shifter παραδείγματος χάρη να μην τραβάει τόσο ρεύμα. Αν έχουμε υψηλή θερμοκρασία κινητήρα, αν έχουμε κάποιους ανεμιστές για να ψυχθούν τα ψυγεία μας. Είμαστε ομάδα. Ναι. Λοιπόν. Καλησπέρα, εγώ είμαι ο Γιώργος. Μπαίνω στα παρένθεση, μην βλέπετε που λέει για ηλεκτρόνους και αυτά. Εγώ είμαι στην ομάδα των σύνθετων υλικών, επικεφαλής. Είναι μια καθαρά κατασκευαστική ομάδα, σημαίνει μηχανοκρατική εργασία, πούμε. Τώρα, σε όλες τις υπομάδες που είδατε, ανέφερα. Βλέπατε την εισαγωγή του φίλου. Κατασκευή από κάρβο. Τα αέρα του Βασίλη, όλα από κάρβο. Αυτό που κάνω εγώ με την ομάδα μου είναι να αναλάβουμε να το φτιάξουμε, να το υλοποιήσουμε. Πέρα από τα σχέδια, πέρα από τη μελέτη και πώς το μελετήσει ο καθένας και πώς το κατασκευάζει. Μας το δίνουν και πρέπει να φτιάξουμε το ταλούβι, να κάνουμε τις διαδικασίες, τις ρητίνες, τα υφάσματα, τι υφάσματα θα χρησιμοποιηθούν, πόσες τρώσεις, τι μπλέξεις θα έχει, τι επιφάνεια θέλουμε κτλ. Σε τι θερμοκρασίες θα δουλεύει. Οπότε κρίνουμε κάθε φορά και έχουμε στόχο να το κατασκευάσουμε όσο το δυνατόν με όσο το δυνατόν καλύτερη ακρίβεια. Αυτά είχα να πω βασικά. Καλησπέρα και από μένα. Η ομάδα μου είναι η PR Financial. Είμαστε τρία άτομα. Ο Λεωνίδης και η Μαρία. Είναι από τις πιο σημαντικές ομάδες Scrum, γιατί χωρίς λεφτά δεν μπορεί να κατασκευαστεί τίποτα όπως έχουμε σχεδιάσει την δουλειά. Η δουλειά μας αφορά κυρίως τρεις τομείς. Την έβρεση χωρικών, έτσι ώστε να μπορούμε να κατασκευάσουμε αυτά που προτείνουν τα παιδιά. Να επικοινωνούμε με τους ήδη υπάρχοντες χωρικούς και να δίνουμε συνέχεια updates για τη δουλειά μας, αλλά και να φτιάχνουμε την εικόνα της ομάδας μέσω επικοινωνίας με τα διάφορα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Χωρικούς προσπαθούμε να βρούμε μέσω ενός καταλόγου που είχαμε φτιάξει το Σεπτέμβριο, που είχαμε συγκεντρώσει τις 200 μεγαλύτερες εταιρείες, τα μεγαλύτερα κέρδη που είχαν πέρσι. Επικοινωνούσαμε τακτικά μαζί τους μέσω τηλεφώνου, προσπαθούσαμε να τους κλείσουμε και να κανονίσουμε ραντεβού, έτσι ώστε να γίνουν χωρικοί της ομάδας. Αυτό τελικά δεν απέδωσε και αρχίσαμε να μιλάμε με μικρότερες επιχειρήσεις, έτσι ώστε να κατασκευάσουν κομμάτι του μονοθεσίου, για παράδειγμα την εισαγωγή είτε του χταπόδου.
μια άλλη ιδέα που είχαμε ήταν να απευθυνθούμε σε 100 μικρότερες επιχειρήσεις με σκοπό να μας δώσει κάθε επιχείρηση 100 ευρώ. Έτσι θα βγάζαμε τα χρήματα τα οποία μας χρειάζονταν για να πάμε στο διαγωνισμό. Μιλούσαμε με τους χορηγούς κάθε φορά που η ομάδα είχε να επιδείξει κάτι. Δηλαδή, σε κάθε εκδήλωση που συμμετείχαμε, στέλναμε ένα newsletter όπου τους λέγαμε γιατί συμμετέχουμε και ποιο είναι το κέρδος που θα έχουν αυτοί από τη συμμετοχή μας σε αυτή την εκδήλωση. Δηλαδή, έμεσα τους λέγαμε ότι τα λεφτά που μας έδωσαν πηγαίνουν κάπου και ότι εμείς ως ανταπόδοση τους παρουσιάζουμε σε ένα μεγάλο κοινό. Η εικόνα της ομάδας μας. Έχουμε έρθει σε επαφή με διάφορους ραδιοφωνικούς σταθμούς, τηλεοπτικούς και περιοδικά και εφημερίδες, όπου κατοχώσαμε και δώσαμε κάποιες συνεντεύξεις σε περιοδικά και σε μερικούς ραδιοφωνικούς σταθμούς. Επίσης, κάναμε συνέχεια updates στο Facebook και στη ιστοσελίδα για να δείχνουμε τη δουλειά μας, ότι ασχολούμαστε με την ομάδα και γενικά παράγουμε. Οι χορηγίες για την ομάδα είναι από τα πιο σημαντικά κομμάτια, καθώς είναι σημαντικές για τη συμμετοχή μας. Και για τη συμμετοχή μας στους διαγωνισμούς και για την κατασκευή όλου του μονοθεσίου. Εάν κάποιος γίνει χορηγός μας, εμείς δείχνουμε συσσαγωγικά την ευγνωμοσύνη μας, προβάλλοντάς τον συνεχώς. Είτε αυτά είναι μέσα από τις εκδηλώσεις που συμμετέχουμε, είτε αναφέρουμε το όνομά του στις συνεντεύξεις που δίνουμε στα διάφορα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είτε όπως βλέπετε στις ημέρες που έχουμε. Κάθε χορηγία είναι ξεχωριστή. Δηλαδή, κάποιος που θα δώσει 10.000 ευρώ θα προβληθεί διαφορετικά από κάποιον που θα δώσει 5.000. Αυτό είναι ένα κίνητρο στους διάφορους χορηγούς, έτσι ώστε να δώσουν περισσότερα χρήματα και να συνεχίσουν να είναι χορηγοί στην ομάδα μας. Εδώ πέρα βλέπουμε τους χορηγούς μας. Αυτή είναι η σημαία που είχαμε στην εκδήλωση που συμμετείχε η ομάδα στην έκθεση Αυτοκίνηση 2012 στο ελληνικό. Όπως βλέπετε, οι χορηγοί μας είναι αρκετοί και το μέγεθος του κάθε χορηγού είναι ανάλογα και με το ποσό που μας έχουν δώσει. Τώρα να συνεχίσει ο Λοιπόν, παιδιά, έχω απασχόλη συντομία γιατί να ασχοληθείτε με την Drone Racing και με το Formula Student, γιατί να επενδύσετε τον χρόνο σας στην ομάδα. Συγγνώμη για όσους ίσως θέλουν να ακούσουν αυτό το κομμάτι, αλλά επειδή βλέπω ότι είμαστε τρεις φοιτητές, επέλεξα ότι είναι χρήσιμο να το πούμε για αυτό σήμερα. Λοιπόν, αρχικά επειδή θέλω να έχουμε ειλικρινείς σχέσεις, θα σας πω γιατί να μην ασχοληθείτε με αυτό. Γιατί έχετε προσωπική λόγια. Γιατί απλά σας αρέσουν αυτοκίνητα. Αν απλά σας αρέσουν αυτοκίνητα, μην ασχοληθείτε με την Drone Racing. Αν έχετε διαπιστώσει ένα κενό πρακτικής άσκησης στη σχολή μας και θέλετε να το καλύψετε στην Drone Racing, στο Formula Student, επίσης μην ασχοληθείτε με αυτό που κάνουμε. Γιατί αν ζείτε στη Γερμανία που θα σας πληρώνανε να κάνετε μια πρακτική άσκηση στη Γερμανία, θα κάνετε Formula Student, ναι ή όχι. Αν ναι, τότε ελάτε στην Drone Racing. Αν θέλετε να κάνετε ένα καλό marketing στην εργοδότη σας, στους καθηγητές σας, στους φίλους σας, μην έρθετε στην Drone Racing. Η πίεση είναι πολύ μεγάλη για να βγάλουμε αυτά τα σχέδια, οπότε δύσκολα είναι αυτό το κίνητρο να σε παρακινήσει να δώσεις πολύ χρόνο τη ζωή σου. Επίσης, αν σας αρέσει η σημερινή παρουσίαση, επίσης μην έρθετε στην Drone Racing, γιατί η κατάσταση είναι πολύ πιεστική στο να παράξει σχέδια. Ναι, αν σας αρέσει το project του Formula Student, αλλά δεν είστε έτοιμοι να πάρετε αποφάσεις, πρωτοβουλίες, να αφιερώσετε χρόνο 4 ώρες την ημέρα, 5 ώρες την ημέρα τουλάχιστον, να κάνετε αυτό που κάνουμε εμείς, μην έρθετε επίσης στην Drone Racing. Οι πρακτικοί λόγοι ποιοι είναι? Θα μειώσει το μέσο όρο σας, θα αυξηθούν τα χρωστούμενα μαθήματά σας, θα γυρίσει η καθημερινότητά σας πίεση, άγχος, προβλήματα, θα εκμηδενιστεί ελεύθερος χρόνος σας, θα έχετε στην παράθεση με φοιτητές σας, δεν είναι όλα ρόδινα, έχουμε προστριβές μεταξύ μας και αυτό είναι λογικό όταν δουλεύουν μια ομάδα από 10-20 ατόμων και θα εκτεθείτε σε ανθρώπους του μηχανικού επαγγέλματος και γενικότερα. Τώρα, γιατί να ασχοληθείτε, είναι πιο σημαντικό αυτό. Προσωπικοί λόγοι. Γιατί έχετε πάρα πολύ αντικείμενο. Είναι κάτι το οποίο θέλετε να κάνετε από μικρή. Έχετε ένα παιδικό όνειρο που θέλετε να πραγματοποιήσετε. Το να σχεδιάζετε ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο στην Ελλάδα και στον κόσμο το κάνουν πολύ λίγοι μηχανολόγοι. Είναι κάτι ας πούμε ελιτίστικο. Ακόμα και στη Γερμανία, μέσα, στην Αγγλία, στην Αμερική,
Δεν σου δίνονται εύκολα ευκαιρία να κάνει αυτό το κείμενο. Να ασχοληθεί με αυτό. Οι θέσει είναι πολύ λίγε. Οπότε ένα Formula Student Project είναι κάτι προκειμένου να θέλετε να βγάλει ένα παιδί αποθυμένο. Αν κοιτάτε τον εαυτό σε 10 χρόνια και προκειμένου να φτάσετε εκεί που θέλετε, ο δρόμος για εκεί περνάει μέσα από το Formula Student, τότε ελάτε στην ομάδα μας. Γιατί είστε έτοιμοι να έρθετε σε άμεση αντιπαράθεση με μερικούς από τους καλύτερους φοιτητές παγκοσμίως. Το Formula Student είναι η elite των πανεπιστημίων και των φοιτητών. Αν θέλετε να συγκριθείτε άμεσα με αυτούς, το δικό σου σχέδιο είναι δίπλα με το γερμανικό, ποιο είναι το καλύτερο. Αν μπορείτε να το κάνετε, αν θέλετε να έρθετε σε αντιπαράθεση, ελάτε στο Formula Student. Ναι, αν δεν ξέρετε πόσες ρόδες έχει ένα αυτοκίνητο, Formula Student, και είστε έτοιμοι να πιάσετε τα ώρα από τα κέρατα, ελάτε στην Pro Racing. Λοιπόν, πρακτικοί λόγοι. Θα γίνετε επαγγελματίες μηχανικοί. Θα αναπτύξετε ικανότητες όπως design, analyzing, problem solving, marketing, time management, project management, budgeting, presentation skills, fabricating και πολλά άλλα. Θα αυξηθούν οι επαγγελματικές σας και οι ακαδημαϊκές σας ευκαιρίες στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα, λίγοι άνθρωποι ξέρουν ότι είναι Formula Student, αλλά στο εξωτερικό είναι μια διεθνής πλατφόρμα όπου όλοι αναγνωρίζουν τη δουλειά σου. Συγκεκριμένα, περισσότερο παίζει ρόλο αν έχει κάνει Formula Student παρά μέσα στο όρο σου. Σε ένα πανεπιστήμιο, π.χ. στο Michigan, που δεν ξέρουν καν το ελληνικό πολυτεχνείο, το Formula Student το ξέρουν σίγουρα, οπότε ξέρουν τι δουλειά έχει κάνει, τι δεν έχει κάνει και τι γενικότερα μπορεί να κάνει στη ζωή σου και ως μηχανολόγος. Πάμε παρακάτω στα γρήγορα. Ναι, πραγματικά γεγονότα. Για την κατασκευή του νέου μονοθεσίου θα χρειαστούμε 20.000 ευρώ. Είναι το ελάχιστο ποσό. Πιο κάτω δεν βγαίνουν ούτε για τις βιομηχανίες που λέει ο λόγος. Δεν έχουμε τα λεφτά να κατασκευάσουμε το νέο μονοθέσιο το 2013. Και δεν προλαβαίνουμε πλέον την κατασκευή του λόγω supply chain. Δηλαδή, και να βρούμε 1.000.000 ευρώ αύριο να μου δώσει κάποιο, δεν προλαβαίνω κανένα παραγγελίε και να το κατασκευάσω. Η Pro Racing χρειάζεται συγκεκριμένα στελέχη σε κάθε τομέα να παράγουν έργο άμεσα ή με λίγη εκπαίδευση. Θα γίνει ένα recruitment για τον εντοπισμό των στελεχών αυτών από διάφορα επιστημονικά πεδία και σχολές. Να φανταστείτε άλλες ομάδες έχουν 60 άτομα. Υπάρχουν ομάδες, ας πούμε όπως η GFR, η Global Formula Racing Team, 40 άτομα στη Γερμανία, 40 φοιτητές στη Γερμανία, άλλοι 40 φοιτητές στην Αμερική, στο Oregon, συνεργάζονται, κατασκευάζουν ένα μονοθέσιο και το τρέχουν στις πίστες. Προκειμένου να βγουν πρώτοι και να έχουν όλα τα ωφέλη μιας προβολής μέσα από το Formula Student. Ναι, οπότε χρειαζόμαστε και εμείς άτομα να γίνουμε ακόμα μια πιο επαγγελματική ομάδα. Θα γίνει μια συνέντευξη για τον εντοπισμό των στελεχών αυτών στο μέλλον. Conclusion. Το Formula Student αποτελεί προσομοίωση μιας πραγματικής επιχείρησης σε έναν άκρως ανταγωνιστικό περιβάλλον. Στο Formula Student κρινόμαστε όλοι για τα αποτελέσματα της δουλειάς μας. Όλοι. Θα μας κρίνουν οι κριτές, θα μας κρίνουν οι συνάδελφοί μας, οι ανταγωνιστές μας, οι συνεργάτες μας, οι συνάδελφοί μας. Η Pro Racing ακολουθεί αυτή τη λογική. Αν για κάποιο λόγο προσωπικό σου ή άλλο δεν μπορεί να παράγει αποτελέσματα, δεν υπάρχει λόγο να είσαι μέλος της, όπως δεν θα είναι σε οποιαδήποτε εταιρεία. Είπαμε ότι το Formula Student είναι μια προσομοίωση μιας πραγματικής επιχείρησης σε ένα ανταγωνιστικό περιβάλλον. Λοιπόν, η Pro Racing δεν κάνει τουρισμό. Δεν πάμε από ένα ταξιδάκι στην Ιταλία ή στην Ουγγαρία για να δούμε αξιοθέατα. Θέτουμε σε κάθε μας το πάθο τον πύχη ψηλά, είτε αυτό λέγεται marketing, είτε αυτό λέγεται μηχανικός σχεδιασμός, με σκοπό την ανάδειξη της ερευνητικής δραστηριότητας του εργαστηρίου μας, του τομέα μας, της Σχολής Μηχανολόγων Μηχανικών. Την προβολή και προώθηση του MEP στη διεθνής ακαδημαϊκή κοινότητα και των Ελλήνων μηχανικών ως το πλέον ικανών στον χώρο τους. Από το Formula Student έχουν προκύψει πολλά νέα στελέχη σε άλλες εταιρείες που γνωρίζετε. Οπότε είναι σημαντικό οι μηχανικοί να αποβληθούν μέσα από το Formula Student ως τους πλέον ικανούς στον τομέα τους. Λοιπόν, την προσέλκυση ιδιωτικών και δημόσιων επενδύσεων στο MEP. Προσπαθούμε να φέρουμε λεφτά από διάφορες επιχειρήσεις, να μας χορηγήσουν. Αυτά τα λεφτά μένουν στο Πολυτεχνείο, αγοράζουμε εξοπλισμό τελευταίας τεχνολογίας, όπως π.χ. ένα διαφορικό, το οποίο υπάρχει στο εργαστήριό μας. Όποιος θέλει μπορεί να περάσει, να κάνει μια βιβλιοματική εργασία εκεί πέρα, να το δει. Αυτά είναι state of art αντικείμενα, τα οποία σε διαφορετική περίπτωση δεν θα μπορούσαμε να τα πούμε σε ένα πολυτεχνικό δικό μας. Για την επίτευξη των στόχων μας θα χρειαστούμε τη βοήθεια άλλων σας. Τόσο φοιτητών, καθηγητών, σχολής, χορηγών φυσικά. Και σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Έχετε κάποιες ερωτήσεις? Εν τω μεταξύ θα
σας δείξουμε τα ρεύη του μονοθεσίου μας. Αν θέλετε, μπορείτε να ρωτήσετε κάτι αυτή τη στιγμή. Πρέπει να αλλάξει. Αυτό είναι το νέο μας μονοθεσίο. Είναι η πίσω του νέου μας μονοθεσίου. Διαφορετικό κίνηση με αλυσίδα, τα αμιαξόνια, διαχύτης, πίσω αεροδομή. Το μονοθέσιο μας έχει παραχθεί στο SolidWorks, βλέπουμε αν το γνωρίζετε. Εισαγωγή από το πλάι, το μη μπροστά, το bodyboard, μέσα το σασί, περιέχει τα εξαρτήματα. Είναι ένα πλήρως λειτουργικό σχέδιο. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε? Είναι μια ασκία που κάθεται δυνάμει αέρα το μήκος. Βασίλη, τη δύναμη ασκεί στην πίσω αεροδομή. Στην πίσω είναι 24 κιλοπών. Εδώ 24 κιλοπών. Στα 70 χιλιόμετρα την ώρα. Η μπροστά 19 και το πάτωμα 17. Μπορώ να συνεχίσω λίγο την ερώτηση, κάτι άλλο πάνω σε αυτό. Δηλαδή, αυτή η αεροδομή συμφέρει να τη φτιάξει από άποψη βάρους, δηλαδή είστε περισσότεροι βάρουσμένοι. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το είπα, αλλά όλο το πακέτο περίπου να βγει γύρω στα 10 κιλά. Γιατί νομίζω ότι τα προηγούμενα όλα μοντέλα δεν είχαν αεροδομή μεγάλη. Κάνω λάθος. Νομίζω ότι δεν είχαν. Γενικά όλα στην Prom Racing κανένα από τα προηγούμενα σχέδια δεν είχε καθόλου αεροδυναμικό πακέτο. Αλλά αποφασίσαμε ότι σίγουρα θα έχουμε θετικό αποτέλεσμα από την ύπαρξη αεροδυναμικού πακέτου, γιατί όπως και να έχει, μπορεί να μένει το σασί ή όλα τα υπόλοιπα στοιχεία να μην έχουν κατασκευαστεί με τη λογική να υπάρχει ένα πλήρως λειτουργικό αεροδυναμικό πακέτο, αλλά σίγουρα στο επίπεδο που βρισκόμαστε μόνο θετικό μπορεί να είναι το αποτέλεσμά του. Και εκτός αυτού, αν εξαιρέσουμε την πίσω πτέρυγα, όλο το βάρος στο υπόλοιπο είναι πολύ χαμηλά. Είναι πιο χαμηλά από το κέντρο ομάδας του αυτοκινήτου. Για το Formula γίνεται συνέχεια προβληματικό. Παλιά δεν υπήρχε πολύ νόημα να βάζει αεροδομές, λίγες ομάδες βάζαμε, έχουμε και κορυφαίες. Αλλά φέτος θα σας πω ότι στον διαγωνισμό της Γερμανίας το 2012 η πιο γρήγορη ομάδα ήταν full αεροδυναμικό πακέτο, full αεροδομή. Δεν σημαίνει ποτέ ότι άμα έχεις αεροδυναμικό πακέτο θα υποτιμήσεις όλα τα υπόλοιπα. Γιατί αν δεν είναι τέλεια, ας πούμε, τέλεια όσο μπορεί να γίνει, όλα τα υπόλοιπα κομμάτια, τότε δεν θα λειτουργήσει γενικά το αμάξι. Δηλαδή, αν το σασί και η ανάρτηση δεν έχουν δέσει καλά και δεν έχουν την συμπεριφορά που θα ήθελες να έχουν, ό,τι και να βάλεις εσύ από κάθετα φορτία σε πτέρυγες, δεν θα έχεις κανένα αποτέλεσμα ουσιαστικά. Αλλά από εκεί και πέρα, άμα σκεφτείς σαν νούμερο, οι GFR κερδίζανε μισό δευτερόλεπτο το γύρο από τη δεύτερη ομάδα που δεν είχε αεροδυναμικό πακέτο. Άλλη ερώτηση? Παρακαλώ. Πώς καταλαβαίνετε πώς θα γίνει το budget, δηλαδή δεν θα μας παραπάνω, θα είναι κάτι άλλο. Ποιος πάνω να είναι? Κοιτάξτε, κυρίως θα αναλαμβάνουμε το τμήμα του PR, FAT, και ουσιαστικά η δική ομάδα. Και επενδύουμε τα λεφτά μας εκεί που πιστεύουμε ότι θα έχουμε αποτέλεσμα. Δηλαδή, το να δώσουμε 1.000 ευρώ να αγοράσουμε πιστόνια, να μας δώσουν μισό. Υπάρχει ειδικός κλάδος. Ανήκει στο PR group αυτό, PR FAT. Ποιο είναι το σημαντικό? Το σημαντικό κομμάτι είναι στο νέο μας μονοθέσιο αεροδομές.
Έχουμε επικεντρώσει πολύ στο αεροδυναμικό πακέτο, όπως και στην ανάρτηση. Θα αγοράσουμε, αν θέλετε, τα καλύτερα από τη ΣΕΡ, γιατί πιστεύουμε ότι ένα αυτοκίνητο με μια πολύ καλή ανάρτηση είναι και ένα γρήγορο αυτοκίνητο, το οποίο θα μας δώσει ένα πλεονέκτημα για το ανταγωνιστό μας. Κάτι άλλο? Παρακαλώ. Υπήρχε λόγος επιλογής ενός τετρακύλινου κινητήρα, ενώ οι ταχύτητες είναι τόσο χαμηλά στον αγώνα. Ναι, κοίταξε, υπάρχουν διάφοροι κινητήρες στο φωτογράφο που χρησιμοποιούνται. Υπάρχουν και δικλείδοι, μονοκίνητοι, αλλά η ιστορία έχει δείξει ότι οι καλύτερες ομάδες έχουν τετρακύλινδρο. Και συγκεκριμένα από 6. Άλλες ομάδες έχουν κάτι μονοκίνητρο, άλλες έχουν δικύλινδρο. Για να φτάσει στα 90 άλογα πέρα στο φάρι γύρω στους 10-11, ο μονοκίνητρος δεν στροφάρει. Δικύλινδροι δεν υπάρχουν. Είναι πολύ πιο ακριβή από το τετρακύλινδρο και πολύ πιο δύσκολη να. Κάτι άλλο? Ναι, αυτό είναι ένα βιντεάκι τώρα. Βάλτε εκεί. Είναι δοκιμμένο από το κατόδρομο. Με το white pass να θέσει. Αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Ναι, αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, παιδιά, τελειώσαμε. Πέρασε η ώρα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Πόσο μας βρεις αυτά τα 20.000 ευρώ που τους προηγούμενους παρουσιάσεις. Σε πόσο καιρό μπορείς να έχεις έτοιμο ένα αυτοκίνητο φούλη απ' έξω. Εννοείς πόσο χρόνο θα πάρει η κατασκευή. Ακριβώς, από την αρχή. Ναι, αν πούμε ότι αρχίζουμε την κατασκευή κάπου στον Οκτώβριο, ελπιστούμε τέλος Φεβρουαρίου να το έχουμε κατασκευάσει. Και μετά θα ακολουθήσουν δοκιμές για να... Δοκιμές, μέχρι 2 μήνες, 3 μήνες δοκιμές, μέχρι να γίνει το setup και μετά πάμε σε αγώνες. Κάτι άλλο? Γενικότερα αυτά υπάρχουν στο Facebook, έχουμε Facebook, Twitter και site. Μπαίνετε, βλέπετε εικόνες από την κατασκευή του αυτοκινήτου. Αν θέλετε, περάστε από κάτω να πάρετε ένα φυλάδι, αν σας ενδιαφέρει. Είναι συνοπτικά ότι είναι φόρμουλα στήλων, έχουμε στοιχεία επικοινωνίας, τεχνικά χαρακτηριστικά και η χορηγία μας πίσω είναι και στην αφίσα. Αυτά.